καλωσορίζουμε σε μία ακόμη διάλεξη του ετήσιου κύκλου διαλέξεων του Ινστιτούτου Έρευνας και Μελέτης Θουκυδίδης της περίοδου του 2022-2023. Σήμερα είμαι ο Δημήτρης Τραπεζιώτης, είμαι ο πρόεδρος του Συλλόγου Επιστημών με την Επωνομία Ινστιτούτου Έρευνας και Μελέτης Θουκυδίδης, ενός συλλόγου ο οποίος ιδρύθηκε το έτος 2019. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον συγγραφέα κ. Σπύρο Κουτρούλη. Το αντικείμενο της σημερινής διάλεξης, θα έλεγα ότι επιχειρούμε με αυτό το αντικείμενο να φωτίσουμε μία πτυχή μιας από τις χρησιμότερες σελίδες της ελληνικής περίοδου της ελληνικής ιστορίας. Το σημερινό, η ιστορία, καμιά φορά μελετάται πάντοτε πέραν από οποιοδήποτε φανατισμό, πέραν από οποιοδήποτε μικροκομματικές ή μικροπολιτικές μικρόνοιες ή σκοπιμότητες, και δίνεται και περιλαμβάνει πάντοτε και μια συγκριτική θεώρηση ανθρώπων που έδωσαν το στίγμα τους σε αυτή την περίοδο ή σημάδεψαν αυτή την περίοδο. Σήμερα γίνεται μια συγκριτική θεώρηση μεταξύ δύο μεγάλων μορφών της περίοδου αυτής, τον κ. Βενιζέλο, τον πρωθυπουργό της περίοδου των Βαλκανικών, και τον κύριο Ιωάννα Δραγούμη, έναν διπλωμάτη, ο οποίος δολοφονήθηκε το 1920. Κύριε Κουτρούλη, ο λόγος εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και εσάς, κύριε Τραπεζιώτη, και το Ινστιτούτο Θουκυδίδης. Και επίσης θα θέλω να ευχαριστήσω όσους θα μας ακούσουν απόψε. Το θέμα μας είναι για δύο σημαντικά πρόσωπα του νέου ελληνισμού, τον Ελευθέριο Βενιζέλο και τον Ιωάννα Δραγούμη. Ναι. Με ακούτε? Δραγούμη, ναι. Ναι, σας ακούω. Ξεκινήστε. Και τον Ελευθέριο Βενιζέλο και τον Ιωάννα Δραγούμη. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος έχει όλα τα ουσιαστικά και τυπικά χαρακτηριστικά, περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο, να ονομαστεί ως ο εθνάρχης του ελληνισμού, του νέου ελληνισμού. Γιατί χάρη στις δικές του κυρίως ενέργειες, ο ελληνισμός, το ελληνικό κράτος πήρε τη μορφή που έχουμε σήμερα περίπου. Ο Ιωάννας Δραγούμης, απ' την άλλη, ήταν ένας σημαντικός διανοούμενος, ο οποίος καλλιέργησε για πρώτη φορά τον εσωτερικό άνθρωπο. Όπως τον χαρακτηρίζει ο Γιώργος Θεοτοκάς, είναι η πιο βασανισμένη ψυχή της νεοελληνικής μας λογοτεχνίας. Αλλά είναι και αυτός, ο οποίος τον έχει χαρακτηρίσει ο ίδιος συγγραφέας, ο Γιώργος Θεοτοκάς, είναι ο στιλίστας μας. Δηλαδή, έχει έναν εξαιρετικό τρόπο στο να γράφει. Η δικιά μου συμβολή ανάμεσα στα δύο αυτά πρόσωπα αποτυπώθηκε κυρίως με δύο μελέτες που έχουν εκδοθεί από τις εναλλακτικές εκδόσεις. Το πρώτο βιβλίο λέγεται «Εθνισμός και κοινοτισμός» και το δεύτερο βιβλίο «Παράδοση και μοντερνισμός στον νέο ελληνισμό». Στο πρώτο βιβλίο μελετώ κυρίως την εποχή μέσα από το περιοδικό που έβγαζε ο Ιωάννας Δραγούμης με τους συνεργάτες του, την πολιτική επιθεώρηση. Στο δεύτερο βιβλίο περιλαμβάνει ένα δοκίμιο για τον Ιωάννα Δραγούμη, το οποίο απαντά σε ένα βιβλίο που έβγαλε ένας συγγραφέας που ζει στις Ηνωμένες Πολιτείες, λέγεται Γιάννης Μάζης. Ο τίτλος του βιβλίου λέγεται «Ασυμβίβαστος» και κατά τη γνώμη μου περιέχει πολλά συμπεράσματα τα οποία δεν εδράζονται και δεν θεμελιώνονται στην πραγματικότητα. Θα έλεγα ότι μάλλον είναι αυθαίρετα. Εν τω μεταξύ, το ενδιαφέρον μου και για τους δύο δεν έπαυσε ποτέ να υπάρχει και φυσικά να επεκτείνεται. Εν τω μεταξύ, θα ήθελα να πω σε όλο αυτό το διάστημα έχουν βγει και κάποια άλλα σημαντικά βιβλία που ένας αναγνώστης θα τον βοηθούσε πολύ να κατανοήσει το κλίμα της εποχής και των δύο αυτών προσώπων του νέου ελληνισμού. Αναφέρομαι στο βιβλίο της Έφης Γαζή, «Την άγνωστη χώρα», του Παρασκευά Ματάλα, «Κοσμοπολίτες εθνικιστές», του Νόντα Τσίγκα, «Τα κρυμμένα ημερολόγια», και του Γιώργου Καραμπελιά, το βιβλίο που του εκδόθηκε πριν από λίγους μήνες, το 1909 με το 1922, που ουσιαστικά ερμηνεύει το 1922 ως μια συρροή πολλών γεγονότων.
Τι έχουμε λοιπόν να πούμε καταρχήν για τα δύο αυτά πρόσωπα. Καταρχήν, και ο Ιώνας Δραγούμης και ο Ελευθέριος Βενιζέλος τα βγάζει η ελληνική κοινωνία μέσα από μια προσπάθεια ανανέωσης, εξυγχρονισμού και ενδυνάμωσή της. Το ρεύμα αυτό πολιτιστικά αποτυπώθηκε μέσα από το δημοτικισμό, που δεν ήταν μόνο μια προσπάθεια γλωσσική και παιδευτική, αλλά είχε ευρύτερους στόχους και στοχεύσεις. Και βέβαια από την άλλη πλευρά υπήρχε το 1909, το κείμενο του 1909, που ένας ιστορικός μας είπε ότι διαμέσου του κινήματος του 1909 μοιείται η αστική τάξη, έστω με τα χαρακτηριστικά που είχε στη χώρα μας, στην εξουσία. Τέλος πάντων, μπαίνει μία προσπάθεια να ξεπεραστεί ο παλαιοκομματισμός και να εξυγχρονιστεί το κράτος και οι θεσμοί σε σημαντικό βαθμό, έτσι ώστε να μπορέσει να αντιμετωπίσει τις δυνατότητες και τις υποχρεώσεις που είχε ο ελληνισμός. Παρότι λοιπόν σε κάποια στιγμή ο Βενιζέλος και ο Δραγούμης συγκρούστηκαν μεταξύ τους, και μάλιστα ο Δραγούμης δολοφονήθηκε από το απόσπασμα Γήπαρη ως αντεκδίκηση για την απόπειρα δολοφονίας του Ελευθέριου Βενιζέλου, αφού είχε πετύχει το μέγιστο όφελος για τον ελληνισμό της συνθήκης των Σευρών. Σε όλη αυτή τη διαδρομή ουσιαστικά έχουν ένα κοινό τρόπο σκέψης και στα ουσιώδη συμφωνούν. Είναι λοιπόν για μένα παράδοξο το πώς αυτοί οι άνθρωποι βρέθηκαν σε αντίπαλα στρατόπεδα. Ο μόνος τρόπος μπορεί ίσως να το ερμηνεύσει είναι ότι όταν υπάρχει ένας εθνικός διχασμός, καλλιεργούνται τέτοια εμφύλια πάθη, έτσι ώστε η τοποθέτηση του ενός ή του άλλου σε οποιοδήποτε στρατόπεδο πολλές φορές είναι ανεξάρτητο από τις προθέσεις τους. Ο Δραγούμης και ο Βενιζέλος συμφωνούν στο γεγονός ότι θα πρέπει να ξεπεραστεί ο μικροελλαδισμός, ότι θα πρέπει να υπάρξει μια μεγάλη ιδέα για τον ελληνισμό που σήμαινε όχι ένα ιμπεριαλιστικό ή απικιακό σχέδιο, αλλά την προσπάθεια να ενωθούν σε ένα κράτος το μεγαλύτερο μέρος των ελληνικών πληθυσμών. Επίσης, ο Δραγούμης πίστευε, όπως και ο Βενιζέλος, ότι για να μπορέσουμε να προωθήσουμε αυτό το σχέδιο, ο καλύτερος τρόπος ήταν να ταχθούμε με τις δυνάμεις της Αντάτ. Αυτή η επιλογή του Ιώνα Δραγούμη, που άλλωστε ήταν ο βασικότερος λόγος του εθνικού διχασμού, ήταν ο λόγος που το φέρνει πολύ κοντά στους βενιζελικούς και μακριά από τους μοναρχικούς. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ο Βενιζέλος έρχεται από την Κρήτη στην Αθήνα, αναλαμβάνει από κάτω γνωστές συνθήκες που είναι άλλες, ίσως μια θέμα μιας άλλης εκπομπής, τέλος πάντων τη διακυβέρνηση της χώρας. Το πρώτο βήμα που έκανε είναι να αναλάβει τη διοίκηση της Κρήτης ουσιαστικά στη θέση του ίδιου του Βενιζέλου, ο πατέρας του Ιώνα Δραγούμη, ο Στέφανος Δραγούμης, ο οποίος και στη συνέχεια θα αξιοποιηθεί και θα αναλάβει διοικητής απελευθερωμένης Μακεδονίας. Επίσης, ο Ιώνας Δραγούμης θα αναλάβει τμήματάρχης του Τμήματος Ανατολικών Υποθέσεων του Υπουργείου Εξωτερικών, που ουσιαστικά είχε στην αρμόδιότητα του το θέμα του τουρκοκρατούμενου ελληνισμού. Τώρα, ποια ήταν τα αισθήματα καταρχήν του Δραγούμη για το Βενιζέλο. Στο ημερολόγιο του διαβάζουμε το 2010 συναντάται μαζί με τον πατέρα του, με τον Βενιζέλο, και γράφει «Τον παρατηρούσα για να καταλάβω τι άνθρωπος είναι και ήταν γερός, ανοιχτός πολιτικός, συμπαθητικός άνθρωπος, πεισματάρης, προσωπικός με όλη την εξυπνάδα του». Στο ίδιο διάστημα, ένας άλλος συνεργάτης και... Υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα, να στήσουμε λίγο συγγνώμη για τις διακοπές στον ήχο.
Ναι. Κύριε Κουτρούλη, αν μπορείτε να ξαναεπαναλάβετε λίγο τα τελευταία, γιατί είχαμε ένα πρόβλημα στον ήχο. Αν μπορείτε να τα ξαναεπαναλάβετε. Ευχαριστώ. Ναι. Ο πατέρας του Ιωνανδραγούμη ανέλαβε καταρχήν διοικητής Κρήτης με εντολή του Ελευθέριου Βενιζέλου και στη συνέχεια ανέλαβε και διοικητής της Μακεδονίας. Ο Ιωνανδραγούμης ανέλαβε τμήματάρχης Ανατολικών Υποθέσεων του Υπουργείου Εξωτερικών, ουσιαστικά δηλαδή είχε υπό την επίβλεψή του τον κοκρατούμενο ελληνισμό. Τα συναισθήματα του Δραγούμη την εποχή εκείνη για τον Βενιζέλο αποτυπώνονται στις σημειώσεις του ημερολογίου του, όπου γράφει μεταξύ των άλλων, τον γνώρισε μαζί με τον πατέρα του, τον Στέφανο, και λέει ότι ήταν ένας συμπαθητικός άνθρωπος, ο Βενιζέλος, πεισματάρης, προσωπικός με όλη την εξυπνάδα του. Την ίδια εποχή, ο Αθανάσιος Ηλιώτης Νικολαίδης, που είναι ένας άλλος επιστήμιος φίλος και συνεργάτης του Ιωάννα Δραγούμη, μαζί είχαν στήσει την οργάνωση Κωνσταντινουπόλεως, του γράφει μία επιστολή που λέει ότι γνώρισα τον Βενιζέλο και λέει είναι νέος και ευρύς άνθρωπος. Μπορεί να συνοηθεί κανείς συζητών με αυτόν, διότι μιλεί την ίδια περίπου γλώσσα με εμάς. Υπήρχε πράγματι η ταυτότητα και στη δομή και στο περιεχόμενο της σκέψης του. Αλλά το πιο εντυπωσιακό φυσικά είναι ότι στο ημερολόγιο του πάλι ο Δραγούμης λέει ότι πρότεινε και συζήτησε να ψηφιστεί στις εκλογές ο Βενιζέλος. Με σκέψη και συγκράτηση του εαυτού μου είπα να ψηφιστεί ο Βενιζέλος, γιατί απέναντί του ήταν οι Θεοτόκηδες, Μαυρομιχάληδες, Ζαΐμιδες κτλ. Δηλαδή όλος ο παλαιοκομματισμός. Αλλά δεν σταματάει σε αυτά. Στο περιοδικό του εκπαιδευτικού ομίλου, που είναι το επίσημο περιοδικό του εκπαιδευτικού ομίλου και του δημοτικισμού, το Νουμά, γράφει ένα άρθρο με τον τίτλο «Δύο εκλογές», που αναφέρει τον Ελευθέριο Βενιζέλο ως ο ένας, ο ήρωας, γράφει συγκεκριμένα. Θα σχηματιστεί κοντά και γύρω στον ένα, με κεφαλαία το ένα, που συμπάθησε και θαύμασε και σεβάστηκε για την ανώτερη αξία του, ο λαός μονάχος του ενίδησε και έδωσε στον ένα, αυτόν ήρωα, τη δύναμή του για να σχηματίσει γύρω του και κοντά του τη νέα τάξη των μορφωμένων, των διανοητικών ανθρώπων, που θα διαφεντεύσει το έθνος στα μελούμενα χρόνια. Ο ένας με το κεφαλαίο, αυτός είναι ο Βενιζέλος. Τα αισθήματα του Δραγούμη και του Βενιζέλου είναι παραπάνω από θερμά. Υπάρχει πλήρης ταύτιση στον τρόπο που σκέφτονται και νομίζω από αυτόν τον τρόπο σκέψης ο Βενιζέλος ποτέ δεν θα απομακρυνθεί. Μέχρι το τέλος της ζωής του με τον ίδιο τρόπο σκέψης σκέπτεται και πορεύτηκε. Υπάρχουν και άλλα όμως στοιχεία που δείχνει ότι αυτά τα δύο σημαντικά πρόσωπα του νέου ελληνισμού ήταν εξαιρετικά κοντά. Ένας βασικός συνεργάτης του Ιωάννα Δραγούμη ήταν ο κοινοτιστής Κωνσταντίνος Καραβίδας. Ο Κωνσταντίνος Καραβίδας ανήκε στο πολιτικό γραφείο του Ελευθέρου Βενιζέλου, συμμετείχε στο κίνημα της Εθνικής Άμυνας και υπηρέτησε στην ύπατη αρμοστία της Μήνης. Στην πολιτική επιθεώρηση που εκδίδει ο Δραγούμης συμμετέχουν και γράφουν άνθρωποι από τον κύκλο του Αλέξανδρου Παπαναστασίου, δηλαδή του δημοκρατικού σοσιαλισμού, όπως ήταν ο Αλέξανδρος Βόλος, ο Κωνσταντίνος Τριανταφυλόπουλος, ο Ανδρεάδης και άλλοι. Μάλιστα συζητούσε και με τον Γεώργιο Παπανδρέου να γράψει και αν συνέχιζε να κυκλοφορεί η πολιτική επιθεώρηση, είναι σίγουρο ότι θα είχε συνεργαστεί και ο Γεώργιος Παπανδρέου, ο οποίος εκτιμούσε ιδιαίτερα τη σκέψη του Ιωάννα Δραγούμη και μάλιστα όταν κάποιοι βενιζελικοί γκρέμισαν την επιτάφια στήλη του, ήταν αυτός που την αναστήλωσε πάλι. Και τον ίδιο θαυμασμό και τον εκτίμηση προς το πρόσωπο του Δραγούμη είχε και ο Ανδρέας Παπανδρέου σε κάποια κείμενά του. Συνεπώς, ο Δραγούμης έχει σκέψη παρόμοια με τον Βενιζέλο, συνεργάζεται πολύ με βενιζελικούς, με σοσιαλδημοκράτες. Ένας άλλος πολύ στενός του φίλος είναι ο Νίκος Γιαννιός. Ο Νίκος Γιαννιός είναι και αυτός σοσιαλδημοκράτης, είναι από τους ιδρυτές του ΣΕΚΕ, το οποίο μετά μετεξελίχθηκε στο σημερινό Κομμουνιστικό Κόμμα, αλλά τότε ήταν ένα κόμμα σοσιαλδημοκρατικό, με την ορολογία της εποχής, παρομοίαζε πολύ με τους μεσεδίκους.
Έγραφε λοιπόν ο Νίκος Γιαννιός στο αφιέρωμα της Νέας Εστίας που κυκλοφόρησε τον Μάρτιο του 1941 πόσο εκτιμούσε τον Ιωάννη Δραγούμη, ότι χρηματοδοτούσε τη δημοτικιστική εφημερίδα Λαός που κυκλοφορούσε στην Κωνσταντινούπολη και ήταν αυτή η οποία φιλοξενούσε άρθρα του. Ένας άλλος επίσης συνεργάτης του και φίλος του Ιωάννη Δραγούμη ήταν ο Γιάννης Κορδάτος, ο οποίος και εκείνη την εποχή ήταν ουσιαστικά ο επικεφαλής του ριζοσπάστη. Στη συνέχεια υπήρξε και για ένα διάστημα επικεφαλής του Κομμουνιστικού Κόμματος. Και αυτός εκτιμούσε ιδιαίτερα τον Δραγούμη, ο οποίος του είχε δώσει κάποια άρθρα για να δημοσιευθούν στην εφημερίδα που διεύθυνε. Τελικά αυτά δημοσιεύτηκαν στην Αθηναϊκή. Όμως, στην ιστορία του ελληνισμού, ο Γιάννης Κορδάτος σε ένα σημείο γράφει ότι ο Δραγούμης σύχναζε στα γραφεία του ριζοσπάστη και μάλιστα του είχε δώσει διάφορα άρθρα για να δημοσιευτούν και είναι σίγουρος ότι φυσικά δεν είχε καμία σχέση με την απόπειρα δολοφονίας κατά του Βενιζέλου. Σε αυτό το βιβλίο του Γιάννη Μάζη που το υποδεχθήκαμε μάλλον με κάποια επιπολαιότητα, τουλάχιστον από κάποιους ιστορικούς σημαντικούς όπως είναι ο Ευάνθης Χατζηβασιλείου ή κάποιους πανεπιστημιακούς, χωρίς το ανάλογο κριτικό βλέμμα που θα έπρεπε να υπάρχει. Ο Δραγούμης αναφέρεται ως αντικομμουνιστής. Ο Δραγούμης, όπως βλέπουμε, συνεργαζόταν με σοσιαλδημοκράτες, με κομμουνιστές όπως ήταν ο Γιάννης Κορδάτος, έδινε τα δημοσίευματα και άρθρα στο ριζοσπάστη. Στο ημερολόγιο του υπάρχουν διάφορες σημειώσεις και γραφές που λέει ότι δικαιολογεί απόλυτα την αντίδραση των λαών που όθησαν να υπάρξει ένα καθεστώς όπως των Μπολσεβίκων στη Ρωσία, γιατί προηγουμένως υπήρχε αδικία μεγάλη κοινωνική. Όλα αυτά φυσικά συνηγορούν στο γεγονός ότι ο Δραγούμης ούτε είχε αντικομμουνιστικές αντιλήψεις, ούτε ήταν φυσικά πρωτοφασίστας ή οτιδήποτε άλλο. Μάλιστα, ο Δραγούμης είχε μία αιμονή με την κοινοβουλευτική δημοκρατία. Στα διάφορα κείμενά του που έχουν ένα χαρακτήρα μανιφέστου, όπως είναι στρατός και άλλα, προγραμματική πολιτική στοχασμή κτλ. Εκεί αναφέρεται οπωσδήποτε θα πρέπει να γίνει μια μεταρρύθμιση του κοινοβουλευτισμού, ο οποίος φυσικά και θα πρέπει να λειτουργήσει και είναι διασφάλιση και οποιαδήποτε αλλαγή που θα πρέπει να υπάρξει μόνο μέσα από το λαό. Επίσης αναφέρει ότι υπάρχει μέσα στην παράδοσή μας και η βασιλεία, αλλά και η δημοκρατία. Και τη δημοκρατία τη βλέπει και να υπάρχει και πολύ μέσα, φυσικά μέσα στον κοινοτισμό. Και είναι τόσο εντυπωσιακή η αιμονή του στην δημοκρατία και ειδικότερα στην κοινοβουλευτική δημοκρατία, έτσι ώστε σε ένα από τα κείμενά του που υποβάλλονται στην συνδιάσκεψη της Ειρήνης του 19, γράφει ότι η Κωνσταντινούπολη πρέπει να αποτελέσει ένα κράτος ανεξάρτητο, το οποίο όμως θα έπρεπε να είναι δημοκρατικό. Επίσης, αν και ήταν εξόριστος, δεν έχει καμία επιδίωξη εκδίκησης προς τους Βενιζελικούς. Αντίθετα, λέει, θα πρέπει να τους αντιμετωπίσουμε με μεγαλοπρεπή περιφρόνηση και επίοικια. Και σε ένα άλλο κείμενό του υπέρ του έθνους ονομάζεται, γράφει ότι πρέπει ο βασιλιάς και ο Ελευθέρης Βενιζέλος να έρθουν σε μια συμφωνία για χάρη του έθνους. Δυστυχώς δεν έγινε αυτό το πράγμα. Έτσι. Αλλά αυτό που διακρίνει τον Ιωάννη Δραγούμη και με το Μεταξά και με την υπόλοιπη μοναρχική παράδοση είναι ότι ενώ ήταν πρεσβευτής της Ελλάδος στην Πετρούπολη, έστειλε ένα τηλεγράφημα και έλεγε ότι η Ελλάδα θα πρέπει να συμμετάσχει στην Καλύπολη, στην εκστρατεία της Καλύπολης και θα πρέπει να είμαστε μαζί με την ΑΝΤΑΤ, γιατί είναι ο μόνος τρόπος
να έχουμε κέρδη από αυτόν τον πόλεμο. Τώρα γνωρίζουμε ότι υπάρχει μια έντονη κριτική στα κείμενά του κυρίως μετά το 2016 προς τον βενιζελισμό. Όμως εξίσου κριτικός είναι και προς τη μοναρχική παράδοση. Γράφει λοιπόν στο ημερολόγιο του: αντιπαθώντας τον βενιζελισμό, δεν συμπαθώ τους αντιπάλους του. Ούτε τους έχω για καλύτερους τύπους Έλληνα και ανθρώπου. Συμφωνώ μόνο μαζί τους στο ότι αντιπαθούν ασύνειδα ίσως τον βενιζελισμό. Αλλά και αυτοί έχουν τα στίγματα της φυλής. Π.χ. αρχαιομανία, λογομανία, στρεψοδικία, δικολαβία, ραδιουργία, συκοφαντία, ψευτιά. Πόσο πιο σκληρός μπορεί να είναι απέναντι στη μοναρχική παράταξη. Δεν νομίζω ότι μπορούσε να είναι περισσότερο σκληρός. Και γι' αυτό ο Δραγούμης για πρώτη φορά ανακαλύπτεται από τον Γιώργο Θεοτοκά, ο οποίος είναι, ας το πούμε, ο κατεξοχήν εκπρόσωπος της γενιάς του 30, πρώτα σε 2 κείμενά του που δημοσιεύονται στο περιοδικό του Δημήτρη Γλινού Αναγέννηση και φυσικά στο Ελεύθερο Πνεύμα. Εκεί διακρίνει το Δραγούμη ότι είναι αυτός που για πρώτη φορά ασχολείται με την καλλιέργεια του εσωτερικού ανθρώπου, του εγώ. Και είναι αυτός που είναι στιλίστας, ξέρει να γράφει. Και επίσης μας αποτυπώνει την πιο βασανισμένη ψυχή της λογοτεχνίας, που ο Γιώργος Θεοτοκάς είναι ο κατεξοχήν βενιζελικός και ο κατεξοχήν σε όλη του την πολιτική διαδρομή κεντρώος, έτσι. Τώρα, ο Ιώνας Δραγούμης οπωσδήποτε είναι ένας στοχαστής που η σκέψη του έχει μια εξέλιξη, δεν είναι στάσιμη, έτσι. Υπάρχει, όπως γράφει και στο ημερολόγιο, ότι υπάρχει μια περίοδος η οποία είναι πολύ επηρεασμένη από τον Μπαρές και τον Νίτσε και υπάρχει και μια δεύτερη περίοδος που ξεπερνά τον Μπαρές πλέον και όπως γράφει πλέον επηρεάζεται από τη σοσιαλδημοκρατία, ακόμα και από αρχικούς, τον Κροπτουότκιν, συγγραφείς όπως τον Αντρέ Ζιντ, τον Ντοστογεύσκι. Τότε είναι που μιλάει ότι πάμε από το άτομο στο συνεργατισμό, στην αλληλεγγύη, ακόμα και στην κοινωνική επανάσταση. Μάλιστα γράφει στο ημερολόγιο του ότι διαβάζει την Ουμανιτέρ, δηλαδή την εφημερίδα του Γαλλικού Κομμουνιστικού Κόμματος. Ένα επίσης ενδιαφέρον είναι στον ελληνισμό μου και οι Έλληνες, σε ένα σημείο γράφει: αρνούμε κάθε πραγματικότητα. Πραγματικότητα είναι η φαντασία μου. Αυτός είναι ένας λόγος εξαιρετικά πρωτοποριακός για αυτήν την εποχή. Μια παρόμοια φράση είχε πει ο ποιητής ο Νόβαλης, που είχε πει: η μόνη μου πραγματικότητα είναι η ποίηση. Όμως ο τονισμός τόσο πολύ της φαντασίας θα τη δούμε πολλές δεκαετίες αργότερα, κυρίως από τον Κονήλιο Καστοριάδη στα βιβλία του και βέβαια ως αίτημα κοινωνικό μέσα από τα γεγονότα του Μάη του 1968. Φυσικά ο Δραγούμης είπαμε ότι είναι δημοτικιστής, είναι κοινοτιστής, θεωρεί ότι έκανε μεγάλη ζημιά στον κοινοτισμό η παρέμβαση των Βαβαρών, θεωρεί ότι ο Γεώργιος ο πρώτος ήθελε να κάνει πάρτι, δεξιώσεις κτλ. Να μας διασκεδάζει και τίποτα ουσιώδες. Στη συζήτησή του με τον Γεώργιο Σκληρό, η οποία έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον, καταλήγει στο εξής. Προτεραιότητα σήμερα για μας είναι να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε τον ελληνισμό. Στη συνέχεια μπορούμε να ασχοληθούμε με οτιδήποτε άλλο. Το ίδιο ακριβώς που έγινε και στην Ιταλία, όταν η Ιταλία που κατάφερε να ενωθεί και να γίνει ανεξάρτητο κράτος. Αφού γίνουμε ανεξάρτητο κράτος, μπορούμε να είμαστε και σοσιαλιστές, γράφει, και κοσμοπολίτες και οτιδήποτε. Πάντως είναι ενδιαφέρον ότι και ο Γεώργιος Σκληρός και ο Δραγούμης και ο Γλινός όλοι τους καταλήγουν στο ίδιο συμπέρασμα. Ότι θα πρέπει να υπάρξει μια αντιβαλκανική συνεργασία κατά της Τουρκίας. Είναι ο μόνος τρόπος να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τον τουρκικό όγκο. Τώρα, έχει ενδιαφέρον λοιπόν σε ένα κείμενό του, στο «Όσοι ζωντανοί». Ως τίτλος έχει το εξής ενδιαφέρον, ότι ίσως με αυτό το βιβλίο
ουσιαστικά διακόπτεται η παράδοση του με τον Μπαρές. Γιατί ο Μπαρές σε όλη τη θεωρία εξημεί τους νεκρούς. Πλέον ο Δραγούμης δεν μιλάει για τους νεκρούς, μιλάει για τους ζωντανούς. Άλλωστε όλα κείμενά του είναι κατά της προγοναπληξίας κτλ. Και λέει λοιπόν εκεί ότι πρέπει να έχουμε στρατό, πρέπει να έχουμε κράτος. Και αυτό για να μπορέσουμε να επιβάλλουμε στην Τουρκία την ισοτιμία των Ελλήνων που ζουν εκεί. Εάν δεν δέχονται οι Τούρκοι την ισοτιμία των Ελλήνων, θα πρέπει να την επιβάλλουμε. Γράφει, ο αξιόμαχος στρατός είναι απαραίτητος και για τα δύο ιδανικά. Μπορεί να χρησιμεύσει και για να επιβάλλει στην Τουρκία σε μια περίσταση την ισοπολιτεία και το σεβασμό της εθνικής αυθυπαξίας των Ρωμιών, και για να διαλύσει το τουρκικό κράτος, αν γίνει φανερό πως οι Τούρκοι εξακολουθούν το χαβά τους, πασχίζοντας με κάθε είδος κατατρεγμό να κατασυντρίσουν την ελληνική ζωή μέσα στο κράτος τους. Και ο στρατός αυτός, σε όποιο και από τις δύο περιστάσεις, θα συντεριάσει τις ενέργειές τους με το στρατό των άλλων τριών κρατών, δηλαδή ουσιαστικά τους άλλους βαλκανικούς στρατούς. Υπάρχουν 4 βασικά κείμενα, 5 βασικά κείμενα του Ιώνα Δραγούμη στο περιοδικό Νουμάς, που θεωρεί απαραίτητη βαλκανική συνεργασία κατά της Τουρκίας. Το ένα λέγεται Αρβανιτιά, το δεύτερο η νέα πολιτική στην Τουρκία, η θέση της Τουρκίας, ελληνοβουλγαρικά Α και ελληνοβουλγαρικά Β. Εκεί καταλήγει στο συμπέρασμα που είχε βγάλει και από τη θητεία του μέσα από την οργάνωση Κωνσταντινουπόλεως, ότι δεν υπάρχει δυνατότητα άλλη για τον ελληνισμό για να επιβιώσει, πέραν το ότι να δημιουργηθεί μια βαλκανική συνεργασία, έτσι ώστε να μπορέσει στρατιωτικά να αντιμετωπίσει τον τουρκικό επεκτατισμό. Ήδη είναι γνωστά ότι οι νεότουρκοι με τις συμβουλές των Γερμανών προχωρούσαν σε εκτεταμένες εθνικές εκαθαρίσεις, ειδικά καταρχήν των Αρμενίων και φυσικά κατά των Ελλήνων. Ένας αριθμός Ελλήνων 500 ή 700.000 ήδη είχε εκδιωχθεί, είχε αναγκαστεί να έρθει στην Ελλάδα. Άρα όσοι λένε, ας πούμε, ότι ο Δραγούμης είχε αναγκαστικά προσανατολισμό κατά των Σλάβων, όχι κατά των Τούρκων, προφανώς δεν έχουν υπόψη τους αυτά τα κείμενα στο Νουμά, τα 4, που είναι σημαντικά. Ούτε και το κείμενό του στο Όσοι Ζωντανοί, που λέει ότι θα πρέπει όλα τα βαλκανικά κράτη να συνεργαστούν κατά της Τουρκίας. Θεωρώ σημαντικό επίσης ένα άλλο κείμενο του Δραγούμη στο Νουμά, που λέγεται τι είναι το γλωσσικό ζήτημα. Εκεί δεν θέτει το γλωσσικό ζήτημα ως ένα αυστηρά γλωσσικό θέμα ή εκπαιδευτικό ζήτημα, αλλά βλέπει όλες τις συνέπειες που μπορεί να έχει. Εκεί λέει λοιπόν ότι εμείς δεν ονειρευόμαστε ένα κράτος όπως των αρχαίων Ελλήνων που να φτάνει έστω μέχρι τη Θεσσαλία, αλλά ούτε και ένα πολυεθνικό κράτος όπως των Βυζαντινών. Θέλουμε ένα κράτος που θα συμπεριλάβει όλους τους Έλληνες. Προχωρώντας στα κείμενα του Νουμά, υπάρχει ένα κείμενο που λέγεται τι είναι ο σοσιαλισμός, που είναι εξαιρετικά φιλικό προς τον σοσιαλισμό. Ουσιαστικά εδώ πλέον έχει ταυτιστεί πλήρως με τους σοσιαλδημοκράτες και τον Αλέξανδρο Παπαναστασίου και τον Σκληρό. Υπάρχουν άλλα 2 κείμενα, σοσιαλιστική πρωτομαγεία Α και Β, που δείχνουν τους προσανατολισμούς του προς την κοινωνική μεταρρύθμιση. Επίσης, ως προς το εξωτερικό ζήτημα, δηλαδή τη σχέση με το θέμα με την Τουρκία, οι διεκδικήσεις που θέτει είναι παρόμοιες με αυτές του Βενιζέλου. Δεν πάβει να επαναλαμβάνει ότι ναι, πρέπει να πάμε με την Αντάρ. Αυτό μας επιβάλλει τώρα το εθνικό συμφέρον. Βεβαίως, θα δούμε ότι υπάρχει ακριβώς ως αποτέλεσμα ενός δικού του ρομαντισμού που είχε, δεν μπορεί να καταλάβει ότι για να μας υποστηρίξει η Αντάρ θα έπρεπε και εμείς να δίναμε κάτι, δηλαδή να έχει κάποιο συμφέρον από εμάς. Δηλαδή, και γι' αυτό και ο Βενιζέλος πήρε αυτές τις αποφάσεις που πήρε και έστειλε τον ελληνικό στρατό τότε στην Ουκρανία. Για την εκστρατεία τότε ο Δραγούμης ήταν εναντίον. Αλλά αν δεν είχε κάνει αυτά τα βήματα ο Βενιζέλος, δεν θα υπήρχε το αποτέλεσμα που ήθελε.
στα κείμενά του, όπως η προγραμματική πολιτική στοχασμή, στο πρώτο υπόμνημα, στο Συνέδριο της Ειρήνης για το 1919 και στο δεύτερο υπόμνημα, στο Συνέδριο της Ειρήνης το 1919, θέτει τις διεκδικήσεις όχι λιγότερες από αυτές που επέτυχε η συνθήκη των Σερβών. Δηλαδή, πρέπει η Ελλάδα να διεκδικήσει Βόρειο Ήπειρο, Δωδεκάνησα, νησιά του Αιγαίου, Ανατολική Δυτική Θράκη, τα παράλια της Δυτικής Μικράς Ασίας, τα οποία τα θεωρεί όλα ελληνικά, τον Έξινο Πόντο, και εκεί θέτει ποντιακό ζήτημα, και την Κύπρο. Τώρα θεωρεί ότι θα μείνει μετά την αφαίρεση της Αρμενίας και του Κουρδιστάν, που θέτει και θέμα κουρδικού κράτους, θα υπάρξει φυσικά ένα τουρκικό κράτος, στο οποίο θεωρεί ναι μεν θα είναι η πλειοψηφία οι Τούρκοι, αλλά θα υπάρχει ένας ελληνικός πληθυσμός για τον οποίο θα πρέπει να κατοχυρωθούν όλα τα πολιτικά του δικαιώματα. Στο ίδιο κείμενο γράφει λοιπόν ότι ο ελληνικός στρατός θα πρέπει να έχει το δικαίωμα να πάει στη Μικρά Ασία για να υπερασπιστεί τα δικαιώματα του ελληνικού πληθυσμού εκεί. Δεν έκανε κάτι διαφορετικό ο Βενιζέλος με τη συνθήκη των Σερβών. Μπορεί να μην πέτυχε το μέγιστο που ζητούσε ο Δραγούμης, αλλά έστειλε το ελληνικό στρατό έτσι ώστε να μπορέσει τουλάχιστον ένα μέρος του ελληνικού πληθυσμού να τον προστατεύσει από μια βέβαιη σφαγή. Όλα αυτά τα λέω γιατί έχουν γραφεί διάφορα μυθεύματα, όπως ότι ο Δραγούμης ήταν μικροελλαδίτης. Ο Δραγούμης πίστευε σε μια ελληνοτουρκική φιλία. Που δεν είναι ψευδέστερο από αυτό. Όλα τα κείμενα του Δραγούμη είναι κατά της τουρκικής κατάκτησης. Είναι κατά των φαναριωτών που ήθελαν μια συνεργασία με τους Τούρκους κατακτητές. Θέλει την απελευθέρωση του ελληνισμού. Και ουσιαστικά η σκέψη του είναι ίδια ακριβώς με του Βενιζέλου σε αυτά τα θέματα. Και έτσι, οπωσδήποτε, είναι ένα ιστορικό παράδοξο το πώς αυτοί οι άνθρωποι βρέθηκαν σε αντίπαλα κόμματα. Παρ' όλα αυτά, όπως είδαμε, ο Δραγούμης δεν έπαυσε ποτέ να συνεργάζεται με σοσιαλδημοκράτες, βενιζελικούς, ακόμα και αριστερούς. Θεωρώ επίσης ένα πολύ σημαντικό κείμενο του Δραγούμη που δημοσιεύτηκε στο όνομά, λέγεται «Η Ελλαδική». Εκεί γιατί είναι σημαντικό, γιατί κατεδαφίζει, αποδομεί την ιδεολογία του μικροελλαδισμού, την οποία τουλάχιστον για ένα χρονικό διάστημα θα τη διακηρύσουν οι πολιτευτές του Λαϊκού Κόμματος. Δηλαδή γράφει ο Σεφέρης στις δοκιμές του ότι υπήρχε ένας πολιτευτής του Λαϊκού Κόμματος του Πελοπόννησο και έλεγε, κουνούσε το χάρτη και έλεγε «Εμείς θέλουμε τη μικρή και έντιμο Ελλάδα», κάνοντας φυσικά το Σεφέρη έξω φρενό. Ο Δραγούμης ήταν κατά τέτοιων απόψεων και φυσικά καταλαβαίνω πόσο ξένος ένιωθε ανάμεσα στους εξόριστους στην Κωσική. Και η όλη πορεία του Δραγούμη δεν πρέπει να συγχέεται με το υπόλοιπο Λαϊκό Κόμμα και πολύ περισσότερο με το Μεταξά. Φασιστοειδή κόμματα υπήρχαν εκείνη την εποχή, υπήρχαν κινήσεις. Υπήρχαν, ας πούμε, οι επίστρατοι που κατά πολλούς έχουν όλα τα χαρακτηριστικά ενός πρωτοφασιστικού κινήματος. Ο Δραγούμης ήταν κάθε άλλο, ήταν ένας ουσιαστικά σοσιαλδημοκράτης. Έτσι. Λοιπόν, σας διαβάζω λοιπόν από αυτό το κείμενο τους ελλαδικούς και λέει: γεννήκευσαν το νόημα κράτος και είπαν κάθε κράτος έχει λαό, άρα και το ελληνικό κράτος έχει ελληνικό λαό. Και έπειτα λαός και έθνος και κράτος έγιναν σαλάτα στο κεφάλι τους. Τους γέλασαν οι λέξεις, τους κακόμοιρους. Και μονάχα όταν βρίσκονται Κρητικοί να αναστατώνουν την Κρήτη και Βούλγαροι να ξεπατώνουν τη Μακεδονία και τη Θράκη, ξαναθυμούνταν οι Έλληνες του κράτους πως κάποιοι Έλληνες ζουν ακόμα εκεί πέρα έξω από την Ελλάδα, τουρκομερίτες, και για λίγο καιρό το νόημα έθνος έπαιρνε και πάλι κάποια πλατύτερη, πιο φεγγερή και ομορφότερη χρωματοσιά. Μόλις όμως ησύχαζαν λιγάκι οι Κρητικοί ή κρύβονταν οι Βούλγαροι προσεκτικά για να γελούν τον κόσμο καλύτερα, οι Έλληνες, οι αυτόχθονες, έσβραν πάλι από το νου τους κάθε τουρκομερίτη ετερόχθονα και το έθνος μίκραινε και στένευε ώσπου καταντούσε πάλι λαός και κράτος. Τι λέει ο Δραγούμης εδώ? Ότι ετερόχθονες και αυτόχθονες, Ελλαδίτες και τουρκομερίτες είμαστε ένας λαός, ένας έθνος που πρέπει να ενωθούμε έτσι ώστε να διατηρήσουμε τουλάχιστον την ύπαρξή μας. Γιατί εκείνη την εποχή, όπως είδαμε από την εξέλιξη των γεγονότων,
η βιολογική ύπαρξη του ελληνισμού δεν είναι καθόλου σίγουρη. Από το 22 και μετά βρεθήκαμε μπροστά σε μια γενοκτονία του ελληνισμού, όπως και των άλλων χριστιανικών εθνών της Μικράς Ασίας. Στο τελευταίο βιβλίο που ονομάζεται «Κρυμμένα ημερολόγια», που έκανε μια εξαιρετική δουλειά ο φίλος μου συγγραφέας, ο Νόντας Τσίγκας, γράφει σε ένα σημείο ο Δραγούμης πάλι για τη Βαλκανική Κοινοπολιτεία. Λέει, είναι σωστή η σκέψη. Είναι, λέει, αλλά πρέπει εμείς να είμαστε πιο δυνατοί στα Βαλκάνια και μπορούμε να την εκμεταλλευτούμε. Και δεν ήταν ο πρώτος που την εφάρμοσε ο Βενιζέλος, ήταν εμείς. Εγώ και ο Σουλιώτης Νικολαίδης που την εφαρμόσαμε μέσα στην Τουρκιά. Συνεργαστήκαμε όλα τα έθνη κατά των Νεότουρκων. Είναι ενδιαφέρον να διαβάσουμε ένα βιβλίο που λέγεται «Οργάνωση Κωνσταντινούπολεως». Εκεί θα δούμε ότι ο Σουλιώτης Νικολαίδης αφενός είδε ότι δεν υπήρχε καμία προοπτική συνεννόησης με τους Νεότουρκους. Αυτό το παραδέχεται και ο Δραγούμης και στα ημερολογιά του και σε άλλα κείμενα κτλ. Και το λέει και ο Νίκος Γιαννιός αυτό. Καμία πιθανότητα συνεργασία. Όμως είχαν κάνει κάποια προσπάθεια ενός στοιχειώδους εξοπλισμού του πληθυσμού αυτού, έτσι ώστε να μην σφαγεί όπως εσφάχθησαν οι Αρμένοι. Συνεπώς, έτσι να πούμε ορισμένα πρώτα συμπεράσματα. Δραγούμης και Βενιζέλος βγαίνουν από το ίδιο ρεύμα της ελληνικής κοινωνίας, που ήθελε να ξεπεράσει τον πολεοκομματισμό, ήθελε να ξεπεράσει τον λογιοτατισμό και είχε διάφορες μορφές έκφρασης. Αυτός ήταν ο δημοτικισμός. Στο δημοτικισμό στεγάστηκαν όλοι οι σοβαροί διανοούμενοι της εποχής, από τον Ήρο Δραγούμη μέχρι το Γλινό, το Βάρναλι, το Δελμούζο και πολλοί ακόμη. Πιστεύαν και οι δύο στη Βαλκανική συνεργασία, πιστεύαν και αυτοί και οι δύο στη συνεργασία με την Αντάτ και όχι στη συνεργασία ή στην ουδετερότητα με τους Γερμανούς. Ο Δραγούμης είχε σοσιαλδημοκρατικές αντιλήψεις, ειδικά όταν ξεπέρασε την επιρροή που είχε με τον Μπαρές και με τον Νίτσε. Και αυτό το παραδέχεται και ο Κορδάτος. Φυσικά ο Νίκος Γιαννιός, που είναι ο πιο έρθερμος οπαδός του και μάλιστα έλεγε το 1941, όταν γράφει αυτό το κείμενο, ότι αν ζούσε ο Δραγούμης θα ήταν ο φυσικός μας ηγέτης τώρα, της εθνικής αντίστασης. Θα ήταν ο φυσικός ηγέτης. Και έχει ενδιαφέρον ότι οι πιο σοβαροί διανοούμενοι της αντικοινοβουλευτικής δεξιάς, ο Δημήτρης Τσάκωνας, που ήταν χριστιανοσοσιαλιστής και υπουργός της δικτατορίας, θεωρεί το Δραγούμη σοσιαλδημοκράτη. Ένας άλλος, ο Βεζανής, που επίσης και αυτός είναι εναντίον του Δραγούμη ξεκάθαρα. Άρα, οπωσδήποτε δεν μπορεί να το οικειοποιηθεί μια παράταξη η οποία δεν έχει καμία σχέση με τη σκέψη ούτε με τη ζωή του Δραγούμη. Ο Δραγούμης μας άφησε ένα σπουδαίο έργο που αξίζει να μελετούμε και να διαβάζουμε. Εγώ βρίσκω συνέχεια καινούργια ενδιαφέροντα πράγματα. Διάβασα πριν από λίγο καιρό το βιβλίο του «Σταμάτημα». Αυτό γράφτηκε στην Κορσική όταν ήταν εξόριστος ο Δραγούμης και κυκλοφόρησε από τον αδερφό του Φίλιππο το 1926. Εκεί καταρχήν λέει ότι ο στοχασμός του Δραγούμη ουσιαστικά είναι ένας στοχασμός μετά το θάνατο του Θεού. Έτσι. Είναι ένας στοχασμός που ίσταται μπροστά στο Θεό. Παραδέχεται ότι ο ελληνισμός χρωστάει πολλά στην Ορθοδοξία και την ταυτότητά του και την ιστορική του πορεία, αλλά ο ίδιος δεν βλέπει το Θεό, δεν τον αντικρίζει. Η κατάληξη αυτού του λόγου είναι ένας σχετικισμός και αξιών και γνωσιολογίας. Δηλαδή ο Δραγούμης θεωρεί ότι το κάθε εγώ μπορεί να έχει μια δική του ταυτότητα, όλες οι ταυτότητες είναι αποδεκτές και ανεκτές, δεν υπάρχει απόλυτη γνώση, κάθε γνώση είναι σχετική κτλ. Επίσης γράφει ότι ο κόσμος είναι ένας κόσμος συγκρούσεων, ότι ο κάθε άνθρωπος αγωνίζεται για να υπάρχει καταρχήν, για να υπάρξει πρέπει να συνεργαστεί με φίλους και να είναι αντίπαλος με εχθρούς. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί
Η σκέψη αυτή μας φέρνει πολύ κοντά με έναν άλλο στοχαστή, τον Παναγιώτη Κορδίλη. Δεν ξέρω αν ο Κορδίλης έχει ποτέ διαβάσει τραγούδι, πιθανόν έχει διαβάσει σε κάποιο βαθμό. Όμως η σύμπτωση είναι για άλλους λόγους. Λέει ο Κορδίλης στο πιο εμβληματικό του έργο «Ισχύς και απόφαση», σε ένα από τα πιο γνωστά του κείμενα, το εξής: η έσχατη πραγματικότητα συνίσταται από υπάρξεις, άτομα ή ομάδες που αγωνίζονται για την αυτοσυντήρησή τους και μαζί αναγκαστικά για διεύρυνση της ισχύως τους. Γι' αυτό συναντούνται ως φίλοι ή ως εχθροί και αλλάζουν τους φίλους και τους εχθρούς ανάλογα με τις ανάγκες του αγώνα για την αυτοσυντήρησή τους και την διεύρυνση της ισχύως τους. Τι λέει λοιπόν ο Δραγούμης? Η ζωή είναι αγώνας κατά σύνεχος, ενάντια σε διαφορετικούς εχθρούς και τη νίκη μου επάνω τους, αγώνας που μου δίνει φτερά και χαρά τη νίκη, τη χαρά της υγείας. Το πρωτόγονο ορμέφητο της αυτοσυντηρησίας φέρνει ένα άλλο δευτερόγωνο αίσθημα που το ονομάζω ορμή κυριαρχίας, υπεροχή νίκης. Το αίσθημα της κοινωνικής αυτοσυντήρησης δημιουργεί, γράφει, συνήθειες, νόμους και κανόνες συμπεριφοράς και διαγωγής των κοινωνικών ανθρώπων αναμεταξύ τους. Η φιλότητα και το νίκος, η φιλία και η εχθρότητα έχουν βασική θέση. Συνεταιρίζεται θέλοντας και μία απέναντι των εχθρών και γίνεται φίλος ή σύντροφος με άλλους και απέναντι τούτων και απέναντι των τρίτων. Η ελευθερία είναι πάντα εσωτερική, υποστηρίζει ο Δραγούμης, ενώ συμπληρώνει, προορισμός της ζωής μου είναι η ίδια μου η ζωή, το να ζήσω, να νικόλω ένα τους εχθρούς της και να υψώνομαι προς το όσο γίνεται τελειότερο άνθισμά της. Παρότι δεν μας έχει αφήσει πολλά φιλοσοφικά κείμενα ο Δραγούμης, μας άφησε κάποια εξαιρετικά σημαντικά. Όπως αυτά τα λίγα που περιέχονται στο τελευταίο κεφάλαιο από το σταμάτημα και αυτά που περιέχονται στον ελληνικό πολιτισμό. Τώρα θέλω να σας διαβάσω μια επιστολή του Ιωνα Δραγούμη προς τον αδερφό του Φίλιππο, που εκεί φαίνεται καθαρά πόσο ταυτίζονται οι απόψεις του με το Βενιζέλο. Γράφει λοιπόν ότι το ζήτημα της Μικρασίας ούτε το πρωτοσυλλογίστηκε, ούτε το πρωτοδούλευσε κανείς άλλος παρά ο ταπεινός σας δούλος, και αυτός έδωσε και στο Βενιζέλο την ιδέα αυτή. Ξέρεις πότε? Λίγες μέρες πριν αρχίσει στα 1912 ο πόλεμος. Ο Βενιζέλος με κάλεσε με τον Κορομιλά. Ήταν εκεί και ο Εξαδάκτυλος και ο Νίδερ και νομίζω και ο Δαγκλής, η συνεδρία στο Υπουργείο Στρατιωτικών, και εκεί είπα και το παραδείχθηκε και ο Βενιζέλος, πως αν δεν μπορέσουμε να πάρουμε όλη την ευρωπαϊκή συνέχεια ως την πόλη, πρέπει η πολιτική μας να τείνει να πάρουμε όσο μπορούμε περισσότερο από τη Μακεδονία, την Ήπειρο και μέρος της Θράκης και να πάρουμε και από τη Μικρά Ασία όσο μπορούμε περισσότερο μέρος. Ολόκληρο το σχέδιό μου το βρίσκει ένα-δύο φύλλα της Νέας Ημέρας όταν έβγαινε στο Τριέστη, στα 1905-1906. Το έγραψα από το Δεδέαγατς τότε. Θα σου πω άλλοτε. Αλλά και πριν το 1912, από το 1910, όταν μπήκα στο Ανατολικό Τμήμα, το Β του Υπουργείου των Εξωτερικών, άρχισα την εθνολογική μελέτη της Μικράς Ασίας με 1000 εμπόδια. Στα αρχεία του τμήματός μου θα βρείτε όσα στοιχεία μπόρεσα να μαζέψω και ολοένα μάζευα. Για το εκπαιδευτικό ζήτημα της Μικράς Ασίας είχα αρχίσει και εφάρμοσα ένα σχέδιο με τη βοήθεια του Μπουτόνα. Ρωτήστε τον. Δεν τα λέω αυτά για να σου δείξω πως εγώ έχω τη δόξα της προτεραιότητας, μα για να καταλάβεις πως ίσια για να πάρουμε την πόλη, έκαμα και δούλεψα το σχέδιο εκείνο της Μικράς Ασίας, για να περισφίξουμε την πόλη με ελληνικά κράτη γύρω-γύρω και με ελεύθερο κράτος στην πόλη. Την ίδια και μια μέρα να πήξουν αυτά τα ελληνικά κράτη το μεγάλο ελληνικό κράτος με την πόλη. Πνίγοντας τη βουλγαρική σφήνα που μοιραία θα γίνονταν, το έβλεπα από τα 1905 και σαν προφητικά το είπα στη Νέα Ημέρα τότε και μάλιστα όρισα ακριβώς όπως έγιναν τα σύνορα μεταξύ Ένου, δηλαδή του Εύρου και Νέστου, για τα παράλια αυτά προσωρινά πάντα της Βουλγαρίας. Δεν θα πάμε από τη Θράκη στην πόλη, θα πάμε από τη Μικρά Ασία. Δηλαδή ακριβώς η ίδια πολιτική που εφάρμοσε ο Ελευθέριος Βενιζέλος με τη συνθήκη των Σερβορών. Κλείνοντας, θέλω να συνοψίσω τα εξής. Έχουμε να κάνουμε με δύο σημαντικές προσωπικότητες του νέου ελληνισμού. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος είναι ο εξωτερικής πολιτικός, ο εξωτερικέστερος πολιτικός, κατά την άποψή μου. Είναι αυτός που συνδύασε την εσωτερική,
τον εσωτερικό εξυγχρονισμό με το δυνάμωμα και την απελευθέρωση εδαφών που ζούσε ο ελληνισμός. Μπορεί να μην πέτυχε τα μέγιστα που όριζε η συνθήκη των Σεβρών, αλλά σε αυτόν οφείλουμε το μεγαλύτερο μέρος της σημερινής Ελλάδος. Ο Ionas Δραγούμης ήταν ίσως η πιο εμβληματική μορφή του δημοτικισμού, ως πολιστικό ρεύμα που και αυτό είχε την ίδια κατεύθυνση με αυτή του Βενιζέλου. Εξυγχρονισμός της κοινωνίας, του κράτους, εθνική απελευθέρωση, εθνική ανεξαρτησία. Χτύπημα του λογιοτατισμού και του σχολαστικισμού. Ο Δραγούμης ήθελε κοινοτισμό, συνεργατισμό, δημοκρατία, κοινοβουλευτισμό. Όλα αυτά τα θεωρούσε μέσα στην παράδοση. Ήταν ένας μετριοπαθής άνθρωπος που συνεργαζόταν πολύ άνετα από βενιζελικούς, αντιβενιζελικούς, σοσιαλδημοκράτες μέχρι και κομμουνιστές. Δεν είχε κανένα πρόβλημα. Άρα δεν έχει τα χαρακτηριστικά που είχε ο φασισμός. Αυτό είναι σίγουρο, γιατί ο φασισμός είναι αντικοινοβουλευτισμός, είναι αντισημιτισμός, είναι φυσική εξόδωση των αντιπάλων του, όπως έκανε ο Μουσολίνη στην Ιταλία, δολοφονώντας πρώτα το σοσιαλιστή ηγέτη. Καμία σχέση με όλα αυτά. Ο Βενιζέλος συνεργάζεται με τη σοσιαλδημοκρατία, ουσιαστικά αντιπολιτεύεται το Βενιζέλο μέσα από μια οπτική σοσιαλδημοκρατική. Αυτά θα ήθελα να σας πω και ελπίζω να ικανοποίησα έτσι τις προσδοκίες σας και να γίνει και μια ενδιαφέρουσα συζήτηση από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε καταρχάς κύριε Κουντρούλη. Να πούμε που είναι και στο Messenger και από τη στήλη μας στο YouTube. Ξεκινώντας, να ξεκινήσουμε λίγο. Καταρχάς, την καλησπέρα από τον κύριο Νίκο Παπαδόπουλο, της Αμερικανικής Λεγεώνας στην Αθήνα, ο οποίος περίμενε να σας ακολουθήσει. Έχει υποβάλει και ερώτηση ο κύριος Παπαδόπουλος. Τώρα, την καλησπέρα μας από τον κύριο Γιώργο Κουτσαντώνη, το μέλος της ομάδας, αρχισυντάκτη της συντακτικής ομάδας του περιοδικού Ρεσπούμπλικα. Και ξεκινάμε η ερώτηση. Η πρώτη ερώτηση είναι η εξής. Είναι από το Messenger. Πώς αντιμετώπισαν ο Ελευθέριος Βενιζέλος και ο Ionas Δραγούμης τη βαλκανική συνεργασία? Την ερμήνευσαν μέσω αντίστασης στον τουρκικό επεκτατισμό? Προσπάθησα να αναφερθώ όσο μπορούσα πιο αναλυτικά. Ο στόχος ήταν ο τουρκικός επεκτατισμός. Μνημόνευσα τα κείμενα του Δραγούμη και στο Όσοι Ζωντανοί, τα 4 με 5 άρθρα του στο Νουμά, όπου εκεί μιλάει συνέχεια για μια βαλκανική συνεργασία. Το ίδιο πίστευε και ο Ελευθέριος Βενιζέλος, πιστεύαν το ίδιο, μια βαλκανική συνεργασία ήταν απαραίτητη έτσι ώστε να μπορέσουν να αντιμετωπίσουμε όλοι οι βαλκανικοί λαοί από κοινού την τουρκική επεκτατικότητα. Έτσι. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό. Βεβαίως δεν ήταν αρκετό αυτό. Γιατί οι Βαλκάνοι, ακόμα και όταν καταφέρνουμε και συνεργαζόμαστε και δεν πολεμάμε μεταξύ μας, αυτό δεν είναι πάντα αρκετό. Και γι' αυτό ο Δραγούμης, όπως και ο Βενιζέλος, πολύ σωστά και πολύ ορθά αναζήτησαν τη συνεργασία της Αντάρ. Ήταν αυτή η οποία θα μπορούσε να δώσει μια σημαντική όθηση στο εθνικό μας ζήτημα. Ωραία. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Είναι η εξής. Μεγάλη ιδέα, αυτή είναι από το Messenger. Μικρά και έντιμος Ελλάδα. Ελλαδισμός, ελληνισμός. Πώς τοποθετήθηκαν οι δύο άντρες πάνω σε αυτά τα θέματα? Ο Ελευθέριος Βενιζέλος ήταν ο κατεξοχήνης εξαρκωτής της μεγάλης ιδέας. Επικρίνει το Λαϊκό Κόμμα για μικροελλαδισμό. Ο Ionas Δραγούμης, η σκέψη του έχει μια εξέλιξη σε αυτό το ζήτημα, οπωσδήποτε, αλλά δεν έπαψε ποτέ να παραμένει πιστός σε αυτό το κείμενο που σας μνημόνευσα προηγουμένως,
που είχε γράψει στο Νουμά, που λέγεται Ελλαδική. Εκεί μιλάει λοιπόν ότι θα πρέπει όλοι, αυτόχθονες και ετερόχθονες, Ελλαδικοί και Τουρκομερίτες, όλοι μαζί να ενωθούμε για την απελευθέρωση του ελληνισμού και την ενότητα του ελληνισμού. Γιατί χωρίς την ενότητα του ελληνισμού δεν μπορούσε να υπάρξει απελευθέρωση του ελληνικού πληθυσμού. Και πράγματι, όταν ιτήθηκε ο ελληνικός στρατός στη Μικρά Ασία, το αποτέλεσμα ήταν η ολοκληρωτική καταστροφή, η ολοκληρωτική γενοκτονία των ελληνικών πληθυσμών. Μπαίνοντας εδώ πέρα, η τρίτη ερώτηση, η οποία υπευλήθηκε, είναι η εξής. Ήταν διαφορετικές οι διεκδικήσεις που ικανοποίησε η συνθήκη των Σευρών από τις διεκδικήσεις του υπομνήματος? Δηλαδή, ο Βενιζέλος εκείνη τη στιγμή, η συνθήκη των Σευρών είναι μια διπλωματική, θα έλεγα, επιτυχία του Ελευθέρου Βενιζέλου, η οποία πιστώνεται αποκλειστικά και μόνο στο Βενιζέλο και στην πολιτική που ακολούθησε. Τη διπλωματική δυνότητα του Βενιζέλου την έχουμε δει και στην ένωση της Κρήτης με την Ελλάδα. Θεωρείτε ότι υπήρχαν κάποια σημεία τομής ή διαφωνίας μεταξύ αυτών των δύο, δηλαδή του υπομνήματος και των συνθήκης των Σευρών? Κάποιοι έχουν ισχυριστεί παράδοξα για να δικαιολογήσουν τις δικές τους επιλογές υποτέλειας απέναντι στην Τουρκία, ότι δήθεν ο Δραγούμης ήθελε μια ελληνοτουρκική συνομοσπονδία κτλ. Ο Δραγούμης στα δύο υπομνήματά του για την ειρήνη, το Παρίσι το 19 και στους προγραμματικούς πολιτικούς στοχασμούς, διεκδικεί περισσότερα από τελικά πετύχαμε στη συνθήκη των Σευρών, σίγουρα όχι λιγότερα. Πάντως ήταν στην ίδια κατεύθυνση με τον Βενιζέλο και η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές πρωτοπορούσε σε αυτό και αυτό τον έφερε σε σύγκρουση μαζί του. Δηλαδή, ενώ σε κάποια κείμενά του γράφει ο Βενιζέλος ήθελε ουσιαστικά μια πολιτική προσθήκων να μας συγκεντρώνουμε λεωρίδες ενώ χάνουμε το μεγάλο μας στόχο που είναι η απελευθέρωση συνολικά του ελληνισμού κτλ. Ήταν ο ίδιος που, παρακούοντας τον ίδιο τον Βενιζέλο, προτείνει στους κατοίκους του Καστελορίζου να κηρύξουν την απελευθέρωσή τους από την Τουρκία. Αυτό ήταν η πρώτη σύγκρουση ουσιαστικά ανάμεσα στο Δραγούμη και στο Βενιζέλο. Γιατί ουσιαστικά ο Δραγούμης έκανε κάτι χωρίς να έχει ενημερώσει και την κυβέρνηση και τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Αυτενέργησε ο ίδιος. Έχει όμως ενδιαφέρον ότι ο Δραγούμης ήταν σίγουρα σε μια κατεύθυνση αντιτουρκική. Ποτέ δεν ήταν σε μια κατεύθυνση σαν αυτή που είχαν οι φαναριώτες, για παράδειγμα, ότι εμείς θα κυριαρχήσουμε την Τουρκία εκ των έσω κτλ. Ή θα τους εξαγοράσουμε. Δεν υπήρχε φυσικά τέτοια περίπτωση και το διαπίστωσαν και ο Σουλιώτης Νικολαίδης και ο Γιάννιος και ο Δραγούμης εκ των έσω. Μάλιστα. Ο κύριος Βασίλειος Μάντζιος αναφέρει ότι η εκφράζει μια διαφωνία, λέει ότι οι αναφορές σας, οι αρχικές περισχέσεως Δραγούμη Βενιζέλου είναι του 1910. Οι μετέπειτα αναφορές από τα ημερολόγια του Δραγούμη για το πρόσωπο του Βενιζέλου είναι εντελώς διαφορετικές. Είναι πράγματι. Σε αυτή τη σημεία έχετε να πείτε. Πράγματι, ως προς το πρόσωπο του Βενιζέλου είναι διαφορετικές οι εκτιμήσεις. Αλλά είναι ο συγχρόνως ο Δραγούμης ήταν και εναντίον των μοναρχικών. Δηλαδή γράφει στο ημερολόγιο του σε ένα σημείο «Δεν είμαι βενιζελικός, δεν είμαι γουναρικός». Δηλαδή ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν μια ανεξάρτητη προσωπικότητα. Έτσι. Διαφώνησε με τον Βενιζέλο, παρότι είχαν την ίδια πολιτική στην πραγματικότητα. Συμφώνησε, υποτίθεται, με την Βασιλική Παράταξη, παρότι είχε ουσιώδεις διαφορές μαζί τους. Αυτό είναι το παράδοξο της ιστορίας. Όμως συγχρόνως έλεγε ότι βλέπω ποια είναι τα σφάλματα που κάνουν οι μοναρχικοί. Βλέπω τα αρνητικά τους στοιχεία και τα καταγράφω αυτά. Λέω, δεν είμαι εγώ γουναρικός, δεν είμαι βενιζελικός, αλλά δεν είμαι και γουναρικός. Άρα είναι με μια ανεξάρτητη προσωπικότητα, αλλά και αυτό το λόγο είναι και εξαιρετικά ευάλωτος. Δηλαδή, εκείνο το τραγικό πρωινό στις 30 Ιουλίου του 1920, που τον βρήκε ο παλιός συνεργάτης μακεδονομάχος Παύλος Γήπαρης με το σώμα και τον εκτέλεσε, πιθανόν αν δεν είχε κατέβει από την Κηφισιά, να μην είχε εκτελεστεί, να μην είχε πάθει τίποτα, να είχαν περάσει τα πάθη εκείνης της ημέρας μετά την απόπειρα δολοφονίας
του Ελευθέρου Βενιζέλου, ενώ έχει πετύχει τη μεγαλύτερη εθνική επιτυχία. Όμως είναι πολύ πιθανόν, ακριβώς επειδή ήταν ένας μοναχικός άνθρωπος πολιτικά, να αντιμετώπιζε στο μέλλον σοβαρούς κινδύνους. Είναι το τίμημα της ανεξαρτησίας. Ναι. Αυτό. Μια δεύτερη ερώτηση. Ο Βασίλης επίσης σημαίνει ότι ουδέμια σχέση έχει ο εθνισμός του Δραγούμη με τον κρατικό μεγαλοδιωτισμό του Βενιζέλου. Δεν συμφωνώ. Ο Δραγούμης και ο Βενιζέλος έχουν τις ίδιες επιδιώξεις. Θέλουν να απελευθερώσουν τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας. Ο Δραγούμης γράφει συγκεκριμένα ότι τα παράλια της Δυτικής Μικράς Ασίας είναι όλα ελληνικά. Πρέπει άμεσα να ενσωματωθούν στην Ελλάδα. Η Κύπρος είναι ελληνική. Πρέπει να ενσωματωθεί στην Ελλάδα. Ο Πόντος είναι ελληνικός. Πρέπει να ενσωματωθεί στην Ελλάδα. Η Αρμενία πρέπει να γίνει ανεξάρτητο κράτος. Το ίδιο και το Κουρδιστάν. Θα μείνει μια Τουρκία. Γράφει μέσα σε ένα σημείο, λέει, σε αυτό το κράτος το τουρκικό θα είναι περίπου 5 εκατομμύρια Τούρκοι και 2 εκατομμύρια Έλληνες. Ίσως αυτά τα νούμερα να είναι λιγάκι υπερβολικά όσον αφορά τον ελληνικό πληθυσμό. Αλλά μην ξεχνάμε και το εξής, ότι ο Δραγούμης πίστευε ότι σε μια πιθανή συμφωνία με την Τουρκία, οι Έλληνες που είχαν εκδιωχθεί μετά το 2014 έπρεπε να ξαναγυρίσουν στις εστίες τους στη Μικρά Ασία. Άρα πάλι θα πύκνωνε το ελληνικό στοιχείο. Και όπου τέλος πάντων μέσα στο υποτιθέμενο τουρκικό κράτος υπήρχαν Έλληνες, θα πρέπει να είχαν δικαιώματα αυτοδιοίκησης και πλήρη πολιτικά δικαιώματα. Άρα ούτε σε αυτό το σημείο υπάρχει μια διαφορετική αντιμετώπιση με το Βενιζέλο. Ωραία. Ο κύριος Νίκος Παπαδόπουλος ρωτάει το εξής. Γιατί ο Δραγούμης στάθηκε εναντίον των διωγμών στην Ελλάδα κατά τον Μικρασία? Όχι στάθηκε, το κάνει με μια διευκρίνηση ότι δεν στάθηκε. Το ανεβάζουμε λίγο για να το φέρουμε. Ότι δεν στάθηκε εναντίον των διωγμών στην Ελλάδα κατά των Μικρασιατών και δεν αποδοκίμασε το ρόλο των επιστράτων που ήταν στις διώξεις των Μικρασιατών. Ο Δραγούμης πάντοτε γράφει μέσα στα κείμενά του: είμαστε μαζί με τους ετερόχθονες, είμαστε μαζί με τους τουρκομερίτες, θέλουμε να τους απελευθερώσουμε. Υπάρχουν κάποιες πράγματι αποστροφές στο ημερολόγιο του που λέει αυτή εκεί πέρα είναι πολύ, πολύ με το Βενιζέλο, όταν έχει κάποια αίσθηση πικρίας απέναντι στο Βενιζέλο. Αυτοί οι τουρκομερίτες λένε πολύ με το Βενιζέλο γιατί έχουν συνηθίσει με τη δουλεία. Όμως υπάρχουν πάρα πολλά κείμενά του που αφενός μιλάει για ένωση όλου του ελληνισμού, είτε αυτός είναι μέσα στο ελλαδικό κράτος, είτε είναι ετερόχθονες, και φυσικά τα κείμενά του στην συνδιάσκεψη για την ειρήνη στο Παρίσι το 19, που όλα μιλούν για απελευθέρωση του ελληνισμού. Τώρα, ο Δραγούμης δεν έχει καμία σχέση με το Μεταξά. Ο Μεταξάς, μετά την εξορία του, ακολουθεί μια άλλη πορεία από αυτή τελείως του Δραγούμη. Ο Μεταξάς είχε μια, ας το πούμε, συμφωνία μαζί του με τον Δραγούμη ως προς το θέμα της δημοτικής. Ο Μεταξάς ήταν όμως αντικοινοβουλευτικός. Είχε και μια λαϊκίστικη χρειά, δίθεν αντιπλοκρατική κτλ. Παρότι ο αρχηγός της ΕΟΝ ήταν ιός βιομηχάνου κτλ. Ο Δραγούμης πίστευε σε μια σοσιαλδημοκρατία, πίστευε όμως και στη σημασία που πρέπει να έχει ιδιωτική πρωτοβουλία, μια ισορροπία συνεταιρισμών, κράτους και ιδιωτικής οικονομίας, και φυσικά ήταν ένας άνθρωπος που ήταν κατά της βίας. Ήταν θύμα της βίας, δεν ήταν υπέρ της βίας. Στην μία ερώτηση από το μέσα, υπήρχε η πιθανότητα ο Ιωάννης Δραγούμης να ήταν το αντίπαλο δέος του Ελευθέρου Βενιζέλου στις εκλογές του Νοεμβρίου του 1920, εάν δεν διορθούνταν τον Ιούλιο του ίδιου έτους? Η δική μου εκτίμηση είναι ότι δεν υπήρχε περίπτωση οι άλλοι ηγέτες του Λαϊκού Κόμματος να αφήνανε τον Δραγούμη να μπει μπροστά. Πάντοτε τον θεωρούσαν ξένο σώμα. Στα βασικά θέματα είχαν διαφορετικές αντιλήψεις. Ο Δραγούμης είχε μια αντίληψη
αριστοκρατικότητας και ευγένειας και δεν επρόκειται ποτέ να εμπλακεί στη μικροπολιτική και στους μικροκομματισμούς. Και είμαι βέβαιος ότι ποτέ το Λαϊκό Κόμμα δεν θα τον είχε βάλει μπροστά. Εάν συνέχιζε να είναι με το Λαϊκό Κόμμα και δεν προσπαθούσε να δημιουργήσει ένα δικό του ρεύμα. Έτσι, γιατί υπάρχει και μια τέτοια πιθανότητα. Έτσι. Γιατί η ιδεολογία του δεν έχει καμία σχέση με αυτή που είχε το Λαϊκό Κόμμα εκείνη την εποχή. Δηλαδή, μικροελλαδισμός, ουδετεροφιλία, μοναρχισμός. Ο Δραγούμης πίστευε διαφορετικά πράγματα. Έτσι. Βέβαια, σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε ότι ο διχασμός οφείλεται και στο γεγονός ότι οι θεσμοί εκείνη την εποχή δεν είχαν ριζώσει, δεν είχαν βάθος και δεν είχαν αποσαφηνίσει με καθαρότητα ποιος αποφασίζει σε κάθε περίπτωση. Ορισμένα πράγματα ήταν ασαφή και για τα θέματα εξωτερικής πολιτικής και εσωτερικής πολιτικής, με αποτέλεσμα να υπάρχουν περιθώρια στον Κωνσταντίνο να λέει ουδετερότητα, αλλά στην πραγματικότητα μαζί με τη Γερμανία, και ο Ιώνας Δραγούμης και ο Ελευθέριος Βενιζέλος να λένε να πάμε μαζί με την ΑΤΑΤ. Κατάλαβα. Και αναφέρατε στο ζήτημα. Και αν μπορεί να γίνει μια συγκριτική παρουσίαση, ποια θέση ήταν η κυβέρνηση, δεδομένου ότι και η Δημοτικής ήταν και ο βουλευτής που εξελέγει υπό τη σκέπη του Ελευθέρου Βενιζέλου, ο συγγραφέας του Δόντετος Μαβίλης. Ποια είναι η θέση και των δύο αυτών ανδρών πάνω στο γλωσσικό ζήτημα που ενέσκυψε εκείνη την περίοδο? Λοιπόν, ο Δραγούμης, είπαμε, είναι από τους ιδρυτές του εκπαιδευτικού ομίλου, είναι συνεργάτης του Λουμά. Ο εκδότης του Λουμά, ο Δημήτρης Αγκόπουλος, είναι αυτός που βγάζει μετά τα έργα του Δραγούμη. Οι πρώτοι θαυμαστές του Δραγούμη, αφού το δολοφονήθηκε, ήταν κυρίως δημοτικιστές και άνθρωποι οι οποίοι αποτέλεσαν μετά τη γενιά του 30, όπως ήταν ο Γεώργιος Θεοτοκάς. Ο Δραγούμης γράφει λοιπόν μέσα στον ελληνικό πολιτισμό πολλά υπέρ της δημοτικής. Θα σταθώ σε ένα σημείο μόνο που λέει: ξεσκέπασε τη δημοτική παράδοση και πρόσωπο με πρόσωπο θα αντικρίσεις γυμνή την ψυχή σου. Όμως, οι δημοτικιστές, όπως και οι ανανεωτές του κινήματος του 1900, απογοητεύτηκαν σε αυτό το σημείο από τον Ελευθέριο Βενιζέλο, γιατί ήθελαν μια πιο ριζοσπαστική πολιτική και στο θέμα το πολιτιακό και στο θέμα της δημοτικής. Ο Βενιζέλος τουλάχιστον αρχικά ήταν πολύ εξισορροπιστής, έκανε μάλλον πίσω στο θέμα της δημοτικής. Στο θέμα της μεταρρύθμισης των θεσμών έλεγε αναθεωρητική και όχι συντακτική βουλή, έτσι ώστε να μην τεθούν στις βάθος τα θέματα, με αποτέλεσμα να τα βρει μπροστά του όλα αυτά σε χειρότερο βαθμό. Μάλιστα. Ο Κουτσαντώνης, ο αρχισυντάκτης του περιοδικού Ρεσπούμπλικα, ρωτάει το εξής: ο Βενιζέλος, ειδικά πριν την νίκη του ελληνικού στρατού, έκανε πολιτική κράτους, όχι έθνους. Ο Δραγούμης έβλεπε το έθνος και θεωρούσε τον Βενιζέλο σαρδατάνο και χαμελέοντα. Πώς το πάνω σε αυτό? Υπάρχουν διάφορα κείμενα του Δραγούμη, τα διαβάσαμε. Υπάρχουν κάποια κείμενα που πραγματικά τα αποθεώνουν τον Βενιζέλο. Ειδικά αυτό το κείμενο στο Νουμά που γράφει το Βενιζέλο ο ένας, ο ήρωας κτλ. Εκεί αποθέτει όλες τις ελπίδες στον Ελευθέριο Βενιζέλο. Στη συνέχεια υπήρξε κάποια απογοήτευση και για το γεγονός ότι δεν ήταν τόσο ριζοσπαστικός όσο θα περιμέναν όλοι οι υπόλοιποι δημοτικιστές. Αλλά θεωρώ ότι η ουσία της πολιτικής τους, παρά όσα γράφει σε ορισμένα σημεία ο Δραγούμης στα ημερολόγια του, είναι ίδια. Δηλαδή ο Δραγούμης λέει δεν θέλουμε προσθήκες, θέλουμε εθνική πολιτική, δεν θέλουμε να παίρνουμε λωρίδες γης κτλ. Όμως είναι ο ίδιος που όταν παραδίδεται η Θεσσαλονίκη και είναι από τους βασικούς που συνέβαλε σε αυτό και σηκώνει την ελληνική σημαία στη Μητρόπολη και στο Διοικητήριο, είναι αυτός που γράφει στα ημερολόγια του πόσο μεγάλη χαρά ένιωσε. Έτσι. Είναι και επίσης ο ίδιος που προτρέπει τους κατοίκους του Καστελόριζου να κινηθούν μπροστά από το ελληνικό κράτος και κατά παράβαση των εντολών του ελληνικού κράτους και να κηρύξουν την ανεξαρτησία τους
από την Τουρκία. Έτσι, εμείς οι Έλληνες έχουμε κάποια χαρακτηριστικά που ρέπουμε εύκολα στους εμφύλιους πολέμους κτλ. Αυτό το είδαμε και στην Επανάσταση, το είδαμε εκεί. Είναι ενδιαφέρον ότι όπου και να πάνε οι Έλληνες, αυτή η ροπή δεν τους εγκαταλείπει. Μπορούμε να δούμε τι συνέβη, φεύγω λιγάκι τώρα από το θέμα, αλλά ίσως έχει μια σημασία. Τι έγινε με τους πολιτικούς πρόσφυγες που φιλοξενήθηκαν στη Σοβιετική Ένωση μετά το 1950. Σκοτώθηκαν μεταξύ τους, μεταξύ Ζαχαριδιακών και αντιζαχαριδιακών. Μίσος απίστευτο. Όπως μίσος απίστευτο υπήρχε μεταξύ μοναρχικών και αντιμοναρχικών, βενιζελικών και αντιβενιζελικών, με τον εθνικό διχασμό. Που φυσικά θα μπορούσε να βρεθεί μία λύση και από τους μεν και τους δε. Αλλά το πιο παράδοξο είναι ότι ο Δραγούμης βρέθηκε τελικά βρέθηκε θύμα αυτής της ιστορίας, ενώ οι βασικές του απόψεις είναι ταυτόσιμες με τον Βενιζέλο. Ο κύριος Μίτσιος ανατά εξαιρετική εκδήλωση. Οι Γρυπαραίοι και ο ρόλος τους τελικά ποιος ήταν? Οι Γρυπαραίοι και ο ρόλος τους τελικά ποιος ήταν? Έχουν γραφτεί πολλά για το Γήπαρ, ενώ έπαιξε ένα καλό ρόλο, όπως και πολλοί άλλοι κριτικοί, για την απελευθέρωση της Μακεδονίας. Μετά συλλαμβάνει έναν ευγενέστατο άνθρωπο με αιτιοπαθή, όπως ήταν ο Δραγούμης, και τον σκοτώνει μέσα στη μέση του δρόμου. Έτσι. Έχουν γραφτεί πολλά για το πώς έγινε αυτή η δολοφονία. Δεν ξέρουμε αν ήταν πολιτικά κίνητρα, αν υπήρχαν προσωπικά κίνητρα, εάν υπήρχε κάποια πικρία σχετικά με την ερωτική περιπέτεια που είχε ο Ιώνας Δραγούμης με την Πινελόπη Δέλτα. Είναι διάφορα γεγονότα που πιθανόν η δολοφονία του Δραγούμη να μην έχει αποκλειστικά πολιτικά ελαττήρια. Μάλιστα. Εδώ υπάρχει το εξής. Η κυρία Ιωάννα Νίκο, στο πρώτο μήνυμά της δίνει συγχαρητήρια για την εκδήλωση. Στο δεύτερο μήνυμά της λέει ότι ο Ιώνας Δραγούμης δήλωσε το 1917 στο άρθρο: δεν θέλουμε υπορροσπιζόμενους στον Κωνσταντίνο, δεν θέλουμε ούτε αλλαγή βασιλέα, ούτε αλλαγή. Δεν θέλουμε δημοκρατία. Σε αυτό πώς απαντάτε? Πράγματι, το έχει γράψει αυτό το κείμενο ο Ιώνας Δραγούμης μέσα στην αποκορύφωση του εθνικού διχασμού. Όμως, στους προγραμματικούς πολιτικούς στοχασμούς γράφει ότι και η δημοκρατία και η βασιλεία είναι μέσα στην παράδοσή μας. Εάν υπάρχει κάποιο πολιτικό πρόβλημα τώρα στη χώρα μας, ενώ εκείνο το διάστημα θα το δώσει ο ελληνικός λαός μέσα από την κοινοβουλευτική διαδικασία, και όπως σας είπα και νωρίτερα, όταν μιλάει για ένα ανεξάρτητο ουδέτερο κράτος στην Κωνσταντινούπολη, τονίζει πάλι ότι πρέπει να έχει δημοκρατικό χαρακτήρα. Καμία σχέση δηλαδή με πολιτικές, πραξικομματικές κτλ. Αυταρχικές. Καμία απολύτως σχέση. Και σας είπα ότι ναι μεν είχε πάρει θέση υπέρ του Κωνσταντίνου, την οποία την πλήρωσε, κακώς κατά τη γνώμη μου, αλλά και συγχρόνως έλεγε δεν είμαι ουναρικός, δεν είμαι βενιζελικός, και ήταν ένας εξαιρετικά οξύς κριτικός των μοναρχικών. Νομίζω αυτά που σας διάβασα προηγουμένως, που υπάρχουν μέσα στα ημερολόγια του, είναι από τα πιο εξαιρετικά του κείμενα και από τα πιο εξαιρετικά κείμενα της ελληνικής γλώσσας, να προσθέσω. Νομίζω είναι από τα πιο σκληρά λόγια που έχουν διατυπωθεί ως κριτική στη μοναρχία. Δεν ξέρω εάν οι άλλοι βενιζελικοί κατηγορήσανε τη βασιλική παρατάξη με αυτούς τους όρους. Αρχαιομανία, λογομανία, στρεψοδικία, δικολαβία, ραδιουργία, συκοφαντία, ψευτιά. Με αυτούς τους ανθρώπους πώς μπορούσε να συνεργαστεί ο Δραγούμης και να ήταν και μάλιστα αρχηγός του? Δεν υπήρχε καμία περίπτωση. Θα παρέμενε ένας διανοούμενος σε μία άκρη, θα είχε το περιοδικό του, την πολιτική επιθεώρηση, θα είχε τις έντονες ερωτικές σχέσεις που είχε, όπως τότε με τη Μαρίτα Κοτοπούλη,
θα συνεργαζόταν με την ομάδα του Αλέξανδρου Παπαναστασίου, με τον Νίκο Γιαννιού που ήταν πατριώτες, εθνιστές, σοσιαλιστές. Θα μίλαγε ακόμα και με κομμουνιστές πολύ άνετα και πιθανόν, εάν ζούσε αυτός, ο Ιώνας Δραγούμης, πιθανόν να μην είχαμε αυτές τις διαμάχες στη χώρα με την αριστερά. Βάζω ένα ερωτηματικό. Βέβαια, η κυρία Ιωάννα Νίκο αναφέρει το εξής, ότι έγραψε σε κάποια στιγμή, στηρίζει ότι ας μας αφήσουν ήσυχα, λέει, στα σύνορά μας. Ήσυχα στα σύνορά μας. Έγραψε δηλαδή στο 1919. Ο ίδιος βέβαια δεν καθόταν ποτέ ήσυχος στα σύνορά μας. Επιδίωκε την απελευθέρωση της Μακεδονίας, της Θεσσαλονίκης, του Καστελόρισου, επιδίωκε να πάρουμε τη Μικρά Ασία, τα δυτικά παράλια, το Αηδίνη, την Μπρούσα, τον Πόντο, μιλούσε για ανεξάρτητο κράτος των Αρμενίων, των Κούρδων. Πόσα περισσότερα να ζητήσει κάποιος για να θεωρηθεί ότι κάθεται στα σύνορά του. Ωραία. Ο κύριος Μάντζιος αναφέρει το εξής. Η συνθήκη των Σεβρών υποστηρίζει ότι η συνθήκη των Σεβρών ήταν συνεισυγενής και ανεφάρμοστη. Στο Ελευθέριο Βενιζέλο οφείλουμε τον ξεζωμό του ελληνισμού, τον οποίο με πάθος υποστήριζε ο Ιώνας Δραγούμης. Αυτή είναι η εκτίμηση. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος δεν ήταν πρωθυπουργός από το 1927. Κοιτάξτε, έχει ενδιαφέρον το εξής. Ο Ιών Δραγούμης γράφει στους προγραμματικούς πολιτικούς στοχασμούς το εξής. Στη Μικρά Ασία δεν θα πάμε μόνοι μας, δεν θα επιδιώξουμε εμείς τον πόλεμο με την Τουρκία, αλλά αν πάνε όλοι οι άλλοι, πρέπει να πάμε κι εμείς. Αυτό που έγινε δηλαδή με τη συνθήκη των Σεβρών. Πήγανε τα αγγλικά αντιτοπιλικά, πήγε ο γαλλικός στρατός, πήγε ο ιταλικός στρατός. Άρα, σύμφωνα με τους πολιτικούς προγραμματικούς στοχασμούς του Ιώνα Δραγούμη, η Ελλάδα δεν έπρεπε να μείνει απ' έξω με τίποτα. Έπρεπε να πάει εκεί να επειρασπιστεί τα δικαιώματα του ελληνισμού. Βέβαια, μια Ελλάδα απομονωμένη διεθνώς και να είναι μόνη της απέναντι στην Τουρκία ήταν βέβαιο ότι θα ιτηθεί. Και μάλιστα πάμε σε ένα άλλο θέμα, για το θέμα του 22. Έτσι. Δεν μπορείς να έχεις αρχιστράτηγο έναν άνθρωπο όπως ήταν ο Χατζανέζης, ο οποίος από πολλές πλευρές θεωρείται ότι δεν ήταν στα καλά του. Και να ήταν στα καλά του, δεν μπορεί να είσαι αρχιστράτηγος 500 με 600 μίλια από το πεδίο της μάχης. Πάμε σε ένα άλλο θέμα όμως. Ναι, αλλά προφανώς ο Ελευθέριος Νεπλάκη τότε στα πλαίσια μιας διεθνούς δύναμης που υπήρχε τότε στη Μικρά Ασία και προφανώς για την προστασία του εκεί πληθυσμού της περιοχής της Μύρνης. Αλλά με το ψευδόνιμο καλησπέρα σε όλους και σε όλους, θέλουμε εκπομπές αυτές, θέλουμε ομιλίες για τον μεγάλο εθνικιστή Ιώνα Δραγούμη. Μάλλον εθνικιστής δεν θα έλεγα, εθνιστής, ναι. Εθνιστής. Και αν κάποιοι κακώς τον προσπαθούν να τον εντάξουν στον εθνικισμό με την έννοια που είναι γνωστός τι σημαίνει στην Ελλάδα και διεθνώς ο εθνικισμός, δεν υπάρχουν σημαντικότερες μαρτυρίες. Πρώτα το έργο του, η πολιτική του πορεία και οι μαρτυρίες όσων τον έζησαν και βέβαια από την άλλη πλευρά, ας το πούμε, από την αντικοινοβουλευτική δεξιά, ο Δημήτρης Τσάκωνας τον θεωρεί σοσιαλδημοκράτη, όπως σας είπα. Ο Δημήτρης Βεζάνης, σε ένα άρθρο του στην Ελληνική Δημιουργία, είναι αναφανθόν κατά τον Δραγούμη. Έτσι, δεν τον θεωρεί αρκετά πατριώτη, τον επικρίνει επειδή είναι δημοτικιστής, τον επικρίνει για τον κοινοτισμό του. Βλέπω ότι τα βιβλία του Δραγούμη εκδίδονται και από διάφορους τέτοιους εκδοτικούς οίκους κτλ. Όμως ο Δραγούμης δεν έχει καμία σχέση με αυτούς και έκανε, βέβαια τους προσέφερε μεγάλη υπηρεσία ο Γιάννης Μάζης και όσοι έτσι έχει ενδιαφέρον ότι αυτό το βιβλίο του Γιάννη Μάζη εκδόθηκε πρώτα στην Κωνσταντινούπολη στα αγγλικά από έναν εκδοτικό οίκο που λεγόταν ISIS. Στη συνέχεια κυκλοφόρησε στη χώρα μας, παρουσιάστηκε σε μια βιβλιοκριτική ενός έγκριτου ιστορικού του Ευάγγελου Βασιλείου, αλλά εκεί αναπαράγουν όλη αυτή η εσφαλμένη μυθολογία για το Δραγούμη. Δηλαδή ότι είναι αντικοινοβουλευτικός, ότι είναι πρωτοφασίστας,
ότι ήθελε την Ανατολτουρκική Συνομοσπονδία, που όλα αυτά είναι μυθεύματα. Όποιος διαβάσει τα έργα που εκδίδουν διάφοροι εκδοτικοί οίκοι, όποιος διαβάσει την ιστορία του Γιάννη Κορδάτου, θα καταλάβει ότι όποιος διαβάσει τα ημερολόγια του Δραγούμη, θα καταλάβει ότι όλα αυτά είναι ψεύδι. Κατάλαβα. Θέλω να πούμε στον φίλο μας τον Υπηρώτη ότι ένα τελευταίο σχόλιο που έκανε σχετικά με χαρακτηρισμό διαγράφει και μπλοκαρίστηκε. Εμείς δεν υιοθετούμε τα άκρα. Εξφαλμένα λίγο το ανεβάσαμε για να δείξουμε στον κόσμο αυτό που είπε. Εμείς δεν επιθυμούμε τα άκρα. Δεν κάνουμε ανήκει. Και θα παρακαλώσω τον φίλο, αν θέλει να μην το ξαβλοκάρουμε, να αποδεχτεί την νομιμότητα και κάποια άλλα πράγματα. Θλίβομαι ειλικρινά, τέτοια σχόλια δεν έχουν θέση σε εμάς. Ο κύριος Πέτρος Παπαπετρόπουλος αναφέρει το εξής. Δεν γνωρίζω εάν ο Δραγούμης είχε την πληροφόρησή του, την πληροφόρηση του Βενιζέλου για τις προσφάσεις των μεγάλων δυνάμεων, ότι οι πηγές του Βενιζέλου το πληροφορούσαν για άλλους. Ναι. Το διαβάσατε, κύριε Κοτρούλη. Ναι, το διάβασα, ναι. Κοιτάξτε, δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα. Αναφέρει ότι Όμως δεν είχε εμπλακεί άμεσα στις διαπραγματεύσεις. Αυτό που ξέρουμε από τα κείμενά του είναι ποιοι ήταν οι στόχοι του. Έτσι. Είναι σίγουρο ότι με το ρομαντισμό που είχε σε ορισμένες πλευρές, ο Δραγούμης πιθανόν να μην μπορούσε να πετύχει όσα ο Βενιζέλος. Ο Βενιζέλος ήταν πιο οξυδερκής. Έστειλε τον ελληνικό στρατό στην Ουκρανία, γιατί περίμενε και έλαβε κάποια ανταλλάγματα γι' αυτό. Ο Δραγούμης δεν θα το έκανε. Έτσι. Και μάλλον δεν θα πετύχει κάτι. Το πιθανότερο είναι ότι δεν θα μπορούσε να διαχειριστεί την κρίση. Ούτε θα μπορούσε να πετύχει κάποια ουσιώδη ανταλλάγματα από τις μεγάλες δυνάμεις της εποχής στην Αντάτ. Ο Δραγούμης λοιπόν είναι ένας διανοούμενος, είναι ένας μετριοπαθής άνθρωπος, ένας ευγενής άνθρωπος, καλών προθέσεων, που δεν έχει καμία σχέση με τα άκρα. Έτσι. Και όσοι προσπαθούν να τον τοποθετήσουν στα άκρα, είναι το έργο του ίδιου του Δραγούμη που τους απαντά. Έτσι. Ήταν ένα από τα πολλά δυσάρεστα γεγονότα της νεοελληνικής ιστορίας, ήταν η δολοφονία του Ιωάννα Δραγούμη από το απόσπασμα του Γήπαρη, που υπάρχουν εκτιμήσεις που πιθανόν να μην ήταν πολιτικά τα κίνητρα για αυτή τη δολοφονία που έγινε. Ναι, σωστά. Ο κύριος Βαζόρας φέρει το εξής. Κατά τον εισηγητή, πώς κατέληξε ο Δραγούμης παρά τις αρχικές του θέσεις και στις αντιφάσεις του να είναι υπερασπιστής εν τέλει του παλαιοκομματικού μικροελλαδισμού? Αυτό ποτέ δεν συνέβη. Ο Δραγούμης ποτέ δεν ήταν υπερασπιστής του μικροελλαδισμού. Και σας ανέφερα, μπορείτε να διαβάσετε, κυκλοφορούν αυτά τα κείμενα, τα δύο υπομνήματα του Δραγούμη στο Συνέδριο για την Ειρήνη το Παρίσι το 19, που λέει ποιες είναι οι εθνικές διεκδικήσεις του. Έτσι. Δεν έχει καμία σχέση με τον μικροελλαδισμό, ούτε του Λαϊκού Κόμματος, ούτε οποιοδήποτε άλλο. Ο Δραγούμης ήθελε συγκεκριμένα πράγματα. Μπορεί να μην είχε τον τρόπο για να τα πετύχει, αλλά η στόχευση ήταν παρόμοια με αυτή του Ελευθέριου Βενιζέλου. Εγώ τους τοποθετώ στον ίδιο χώρο. Δηλαδή έχουν την ίδια δομή σκέψης και εν τέλει το ίδιο περιεχόμενο σκέψης. Το αν τελικά συγκρούστηκαν, αυτό φταίνε ίσως ορισμένα τυχαία περιστατικά, ίσως να φταίνε οι κοινωνικοί χώροι του Δραγούμη, δεν ξέρω, ίσως να έπαιξαν κάποιο ρόλο η Μαρίκα Κοποτοπούλη, διάφοροι φίλοι που είχε εκείνη την εποχή. Το γεγονός ότι είχε έναν πατριωτισμό αδιάλακτο σε ορισμένες περιπτώσεις, που όταν είδε στα Νοεμβριανά να μπαίνουν οι Αγγλογάλοι στην Αθήνα κτλ., αυτό το πράγμα τον έκανε και αντέδρασε πολύ έντονα. Φυσικά έκαναν λάθος όσοι τον εξόρισαν στην Κορσική, μαζί με όλους τους υπόλοιπους. Λοιπόν, αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη για τις απερπείς εκφράσεις αυτού του φίλου. Τέλος πάντων, ο κύριος Μαδά είναι με ψευδόνυμο Υπηρώτης.
καλό είναι ότι όταν μπαίνεις πίσω από ένα ψευδόνυμο, να προσέχεις και τι λες και τι δεν είναι πανάκια στο τι λέει ο καθένας. Εμείς, ακραίες εκφράσεις, εδώ δεν γίνονται δεκτές. Εμείς το είδαμε, για να δείτε το μέγεθος της αγρότητας. Δεν το δείξαμε γιατί εδώ και το διαγράψαμε για να το δείξουμε ότι δεν υπάρχουν θέσεις σε εμάς τέτοιες. Ελπίζω να το κατάλαβε. Θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη αν σαν χάλασε λίγο προς το τέλος το κλίμα. Θέλω να πω, κύριε Κουτρούλη, καταρχάς σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε και τα συγχαρητήρια από τον κύριο Γιώργο Τσούπα, από τον κύριο κύριε, θέλω να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή συμμετοχή. Δώσαμε μία, θα έλεγα, συγκριτική παρουσίαση των δύο αυτών προσωπικότητων. Αυτό, είπαμε, είναι ένα ένασμα να μελετήσουν. Είτε τα βιβλία, γράψατε είτε οποιαδήποτε βιβλία, μια αναζήτηση στις ιστορικές πλευρές. Η συγκριτική παρουσίαση καμιά φορά είναι οι θέσεις μεταξύ των ανδρών. Όπου να δει οι δύο ανδρών, οι δύο πολιτικών, οι δύο μορφών ιστορικών, οι οποίοι πρωταγωνιστούν σε μια περίοδο. Για να δουν και τα σημεία διαφοράς και τα σημεία εναντιθέσεως. Εγώ και το οποίο θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Κουτρούλη, τελικά, αφού ήταν δύο άνθρωποι που είχαν σημαντικά σημεία σύγκλησης, ποια ήταν η βασική αιτία αυτής της, αν θέλουμε να ολοκληρώσουμε, αυτής της απόκλησης που παρουσίασαν αυτοί οι δύο άντρες στη συνέχεια? Κατά τη γνώμη μου είναι ένα ιστορικό παράδοξο αυτό. Αλλά δεν θέλω να σταθούμε τόσο και ίσως να μην έχει τόσο σημασία για ποιο λόγο βρέθηκαν σε διαφορετικά μετερίζια αυτοί οι άνθρωποι. Όμως ελπίζω με αυτά που είπαμε σήμερα, αφενός να προτρέψουμε τους ακροατές μας να διαβάσουν τα έργα του Ιώνα Δραγούμη και όλα τα σχετικά βιβλία. Σας είπα και στην αρχή, έχουν κυκλοφορήσει κάποια βιβλία του Γιώργου του Καραμπελιά, του Παρασκευά Ματάλα, της Εύης Γαζή, του Νόντα Τσίγκα, του Αλέξη Κίριτσι, που αναφέρει σε όλη αυτή την εποχή και παίρνει στην επιφάνεια τη συνεργασία του Δραγούμη με τον Όμιλο Παπαναστασίου. Έτσι. Αυτό που θέλω να κρατήσουμε είναι το εξής, ότι ο Δραγούμης ήταν μια εξαιρετική προσωπικότητα, έτσι, ένας γνήσιος στοχαστής, ένας ανιδιοτελής πατριώτης, ένας κοινοτιστής, σοσιαλιστής, δημοκράτης. Και όσοι προσπάθησαν να τον καταχωρήσουν στον χώρο των άκρων, πρώτα δεν σέβονταν ούτε το έργο του Ιώνα Δραγούμη, ούτε την πορεία του. Δηλαδή, αλλά πιστεύω ότι οι πιο σοβαροί στοχαστές, ακόμα και αν βρίσκονται αντίθετα από αυτά που εμείς λέμε, δεν μπορούν να μην παραδεχτούν τα αυτονόητα. Γιατί ήταν ο Δραγούμης. Ο Δραγούμης ήταν ένας πατριώτης, ήταν δημοτικιστής, είχε μια ευρύτατη γνώση και ένα αγώνιο προβληματισμό της ελληνικής παιδείας και της ευρωπαϊκής παιδείας και ήθελε πραγματικά ο τόπος μας να πάει μπροστά και να απελευθερωθεί φυσικά ο ελληνισμός. Έτσι. Και είναι κρίμα που τα πράγματα δεν εξελίχθηκαν όπως όλοι θα θέλαμε. Πρώτα γιατί υπήρχε ένα θεσμικό έλλειμμα στη χώρα εκείνη την εποχή. Έτσι. Και αυτό πρέπει να το σκεφτόμαστε σήμερα. Μπορεί να κάνουμε κριτική για το σήμερα, αλλά πιστεύω ότι δεν έχουμε τα προβλήματα εκείνης της εποχής. Οι θεσμοί είναι πιο γέροι σε πολλά θέματα. Μπορεί να έχουμε άλλου είδους προβλήματα, αλλά έχουν αποσαφινιστεί ορισμένα θέματα. Ο σεβασμός του πολίτη είναι πιο κατοχυρωμένος και αυτό η άποψή μου τουλάχιστον είναι ότι παίζει σοβαρό λόγο και το Σύνταγμά μας
και η συμμετοχή μας μέσα στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Έτσι. Ο Δραγούμης, βέβαια, εκεί, για να κλείσω, ήταν και ένας άνθρωπος μπροστά από την εποχή του. Δηλαδή, θα δούμε την επόμενη δεκαετία που ακολούθησε από την δολοφονία του, ότι ξέσπασε ένας πόλεμος μεταξύ αριστεράς, κέντρου, δεξιάς κτλ. Αν ζούσε ο Δραγούμης, πιθανόν να μην είχαμε αυτή την κατάσταση. Να υπήρχε σεβασμός οποιασδήποτε ιδεολογίας υπήρχε σε αυτή τη χώρα. Έτσι. Έπρεπε να περάσουμε από εθνικές καταστροφές, από δικτατορίες, για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να καταλάβουμε ότι σε αυτή τη χώρα όλες οι απόψεις που εκφράζονται με μη βία μέσα θα πρέπει να είναι σεβαστές. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο. Ναι. Μετά το 1923, μετά τη συνθήκη της Λοζάνης, μετά όλων αυτών, όλα αυτά που τελικώς διαμορφώθηκε το ελληνικό κράτος στη μορφή που είναι σήμερα. Θεωρείτε ότι θα παίζει κάποιο ρόλο ο Ιώνας Δραγούμης στα τότε πολιτικά πράγματα? Δεδομένου ότι ακολούθησε και μια και τεταμένη εποχή, δεν ήταν, θα έλεγα, ίσως και φιλονήρευη εποχή από το 1923 και μετά. Το πιθανότερο είναι ότι θα ήταν ένας διανοούμενος. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να παίξει ένα πολιτικό ρόλο. Δηλαδή, πιθανόν να είχε ένα ρόλο όπως είχε ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, που παρότι ήταν ανιψιός του Δημήτριου Γούναρη, δεν εντάχθηκε στο Λαϊκό Κόμμα, γιατί είδε και αυτός τις λαθασμένες επιλογές του, αλλά έφτιαξε ένα άλλο κόμμα, το οποίο το ονόμασε Ενωτικό Κόμμα, με σκοπό να ενώσει και τους βενιζελικούς και τους αντιβενιζελικούς. Πιθανόν να είχε θέσει λοιπόν ο Δραγούμης σε ένα τέτοιο κόμμα, που θα υπήρχαν μέσα δημοκράτες, φιλελεύθεροι, σοσιαλδημοκράτες κτλ. Δεν νομίζω όμως ποτέ να μπορούσε να παίξει ένα ηγετικό ρόλο, τουλάχιστον στον χώρο του Λαϊκού Κόμματος. Ήταν ο ρόλος του μοναχικού διανοουμένου, όπως ήταν και ο ρόλος του Παναγιώτη Κανελόπουλου. Μάλιστα. Θα ήθελα καταρχάς, κύριε Κουτούλη, να σας ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους φίλους για τον χρόνο που διαθέσανε για να παρακολουθήσουν αυτή τη διάλεξη και για τους φίλους που συμμετείχαν και αυτούς που προτίμησαν ενδεχομένως να μην συμμετέχουν ενεργά στη συζήτηση. Όπως σας έχω πει κάποια στιγμή, εδώ δεν είναι φόρουμ έκφρασης ακραίων ιδεολογικών απόψεων. Μπορούν να πάνε οπουδήποτε άλλο και να πούν το οτιδήποτε άλλο θέλουν. Εδώ δεν υπάρχει πατέρα. Εδώ υπάρχει ο πατέρας σοβαρότητας. Αν δεν μπορούν να ζήσουν σε ένα πνεύμα σοβαρότητας, τότε θα απευθυνθούν εκεί που βρίσκουν πεδίο για να τα πούνε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε. Θέλω να σας ενημερώσω ότι την επόμενη Κυριακή έχουμε μία διάλεξη συζήτηση με θέμα τη νέα γενιά. Ένα επίκαιρο θέμα με τίτλο «Μετά το πτυχίο τι». Είναι 4 νέοι άνθρωποι οι οποίοι συζητούν για την Ελλάδα σήμερα και για την προσπάθεια ένας νέος να μπορέσει να δημιουργήσει μια ζωή στην Ελλάδα το σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ.